Τέλειο. Γεια σου Φωτεινή. Τι κάνεις? Μια χαρά. Καλώς, Μπράβο, Σωτήρη. χαίρομαι. Αντέχουμε ακόμα. Ναι, ναι. Άστα. Σωτήρη, καλημέρα. Ποιος Καλά είναι το είσαι? Βενιζέλιο? Καλημέρα, Κώστα. Καλά, καλά. Καλά. Όπως περίπου ήταν. Λοιπόν, Κώστα, να κάνουμε αυτό το share. Ναι, νομίζω ότι Για να δω λιγάκι. μπορούμε να κάνουμε το share, έτσι, Κάτσε, Γιώργο. έλα εδώ. Αυτό δεν είναι. Λοιπόν, πάμε εδώ και από εδώ πάμε στο πρώτο, για να δούμε. Share, να δω. Αυτό δεν ήταν το πρώτο. Για να δω, ρε Κώστα, λίγο αν το share γίνεται, εντάξει. Αχ, δεν το βλέπω να άνοιξε. Γιώργο, μ' ακούς? Πόσο χρόνο? Λοιπόν, να το ξανακάνω. Ναι, περίμενε λίγο. Ναι, ναι. Γιατί δεν είδες, δεν φαίνεται πολύ καλά που είναι ανοιχτό. Γιατί, ναι, στο share σε βάζει πάνω στον υπολογιστή σου. Να το ξαναδοκιμάσω, Κώστα. Μήπως δεν το έχει ετοιμάσει. Αλλά δεν μπορεί, γιατί είναι ανοιχτή η επιφάνεια. Και πάτε το share πίσω από Το πάνω. πάτησα, παιδιά μου. Γιατί? Ναι. Έτσι βγαίνει αυτό. Είναι ο τίτλος. Λοιπόν, Ό,τι στο το δεν Ναι. Εδώ δεν είναι. Διπλό κλικ. Ναι, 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 αυτό. Ναι, ναι. Μπράβο. Ωραία. Πατάμε το δικό σας πρώτο να φανεί πρώτη διαφάνεια. Α, πού το? Όχι, ναι, δεν είναι το κόστος. Ναι, ναι. Διπλό κλικ, Ναι. ανοίγει πρώτη. Εντάξει, Κώστα. Λοιπόν, πρέπει να το βάλω στην παρουσίαση. Τώρα μίλησα και με τον Γιώργο από την πληροφορία. Εντάξει. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Ναι, να ξεκινήσουμε. Να σας καλωσορίσω όλους καταρχήν, όσους βρίσκονται τώρα εδώ μαζί μας και όσοι θα έρθουν και στη συνέχεια. Να παρακολουθήσουμε όλοι μαζί άλλο ένα webinar που οργανώνει η 7η Υγειονομική Περιφέρεια, συντονιστές οδοντίατροι και ο Οδοντιατρικός Σύλλογος Ηρακλείου. Είναι ιδιαίτερη χαρά μας που σήμερα έχουμε συναδέλφους από το Βενιζέλιο Νοσοκομείο. Θα μας μιλήσουν για ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα. Μας αφορά όλους, κάθε μέρα, όχι απλά, μας αφορά συνέχεια, σχετικά με τις ιατρικές επίγουσες καταστάσεις στο οδοντιατρίο. Ένα πολύ σημαντικό θέμα και θα μας το αναπτύξουν αυτή τη στιγμή. Θα ξεκινήσουμε με τη διευθύντρια της κλινικής της Οδοντικής του Βενιζελίου, την κυρία Μαραγκού. Κυρία Μαραγκού, έχετε το λόγο. Είναι ιδιαίτερη χαρά που σας έχουμε μαζί μας σήμερα. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας και από μένα και από το διατρικό τμήμα. Όπως προλόγησε ο Κώστας, θα μιλήσουμε για τις επίγουσες ιατρικές καταστάσεις στο οδοντιατρίο. Ένα θέμα που μας αγχώνει και μας προβληματίζει όλους και ειδικά με τις συνθήκες που δουλεύουμε εδώ στην Ελλάδα, ένας οδοντίατρος να είναι μόνος του σε ένα ιατρείο και να προσπαθήσει καλύτερα να αντιμετωπίσει μια τέτοια κατάσταση τελείως μόνος του. Θα κάνουμε στην αρχή μια εισαγωγή για τις επίγουσες ιατρικές καταστάσεις και μετά θα σας αναπτύξουμε κάποιες συχνά εμφανιζόμενες επίγουσες καταστάσεις στο οδοντιατρίο, όσο μπορούμε πιο συνοπτικά, γιατί πραγματικά είναι ένα πολύ ευρύ θέμα και είναι δύσκολο να παρουσιαστεί σε μικρό χρόνο. Κανονικά χρειάζεται μια ημερίδα. Λοιπόν, οι επίγουσες ιατρικές καταστάσεις είναι δυνητικά απειλητικές για τη ζωή καταστάσεις που μπορούν να συμβούν οποιαδήποτε στιγμή σε οποιονδήποτε στο οδοντιατρίο και απαιτούν άμεση και αποτελεσματική αντιμετώπιση. Υπάρχουν κάποιοι παράγοντες που φαίνεται να αυξάνουν την πιθανότητα εμφάνισής τους, όπως ο αυξανόμενος αριθμός ηλικιωμένων ασθενών που αναζητούν ιατρικές υπηρεσίες, οι θεραπευτικές εξελίξεις. Στη διαφάνεια φαίνονται όλα τα κομμάτια του PowerPoint. Συγγνώμη, μου είπαν ότι δεν φαίνεται τη διαφάνεια, ισχύει? Φωτεινή, φαίνεται Ναι, μόνο Φαίνεται, η μήπως πρώτη επιλέξεις διαφάνεια κάτι που έχει λάθος, ανεβάσει. Φωτεινή. Τι φαίνεται? Μόνο η πρώτη διαφάνεια που έχει ανεβάσει. Δεν έχει ανοίξει το δικό σου που λέει εισαγωγή επίγουσες ιατρικές καταστάσεις. Ναι, δεν έχει ανοίξει. Λοιπόν, μια στιγμή λιγάκι. Όπως το κάναμε χθες στο share, θα επιλέξεις το αρχείο μόνο, είχαμε πει. Ναι, λοιπόν, οπότε τώρα you are sharing Windows, θα επιλέξω μόνο το αρχείο. Μόνο το δικό σου, ναι. Το αρχείο μας έχω επιλέξει. Μήπως έχεις επιλέξει λάθος το αρχείο. Θα επιλέξεις το Όχι, PowerPoint αυτό είναι μόνο. το αρχείο. Ωραία, πάτησε στο share, κάνε stop το share αρχικά. Ναι. Ξαναπατώντας Λοιπόν, share. ένα λεπτό, stop. Ναι. Ξαναπατώντας Ωραία. το share, θα επιλέξεις μόνο το PowerPoint. Μόνο το PowerPoint. Λοιπόν, για να δω εδώ τι γίνεται. Όχι αυτό. Πού είναι το PowerPoint? Να, το εδώ είναι. Όχι, αυτό είναι το τέτοιο.
Αν έχεις δίκιο της επιφάνειας. Έπρεπε να το είχα ανοίξει στην επιφάνεια εργασίας. Τώρα το βλέπετε. Τώρα το βλέπουμε, ναι. Ωραία. Εντάξει. Ωραία. Ξαναρχίζω λοιπόν από την αρχή. Ωραία. Μια χαρά είναι τώρα. Ναι. Οι επίγουσες ιατρικές καταστάσεις είναι δυνητικά απειλητικές για τη ζωή καταστάσεις που μπορούν να συμβούν οποιοδήποτε στιγμή σε οποιονδήποτε στο οδοντιατρίο. Υπάρχουν κάποιοι παράγοντες που αυξάνουν την πιθανότητα εμφάνισής τους, όπως ο αυξανόμενος αριθμός ηλικιωμένων ασθενών που αναζητούν οδοντιατρικές υπηρεσίες, οι θεραπευτικές εξελίξεις στην ιατρική και φαρμακευτική επιστήμη, η τάση για οδοντιατρικά ραντεβού μεγάλης διάρκειας, αλλά και η χρήση και η χορήγηση φαρμάκων στην καθημερινή οδοντιατρική πράξη. Υπάρχουν όμως και παράγοντες που μπορούν να μειώσουν την πιθανότητα εμφάνισής τους, όπως είναι η προεγχειρητική αξιολόγηση του ασθενή, η εκτίμηση του κινδύνου, η κατάλληλη τροποποίηση της οδοντιατρικής θεραπείας για να ελαχιστοποιηθούν οι κίνδυνοι. Κάποια επιδημιολογικά στοιχεία ως προς τη συχνότητα της εμφάνισης των ιατρικών επιγουσών καταστάσεων μας οδηγούν στο συμπέρασμα ότι αυτές είναι πολύ σπάνιες, αλλά συμβαίνουν και μπορούν ακόμη να αποβούν και απολυτικές για τη ζωή του ασθενή. Οι κύριες αιτίες εμφάνισης τους είναι το στρες, τα προϋπάρχοντα ιατρικά νοσήματα τα οποία επιδεινώνονται όταν ο ασθενής βρίσκεται σε στρεσογόνο περιβάλλον και οι ανεπιθύμητες ενέργειες των φαρμάκων που χρησιμοποιούμε. Συνήθως αυτά έχουν σχέση με τη χορήγηση των τοπικών αναισθητικών. Η πλειονότητά τους βέβαια και σε αυτή την περίπτωση είναι ψυχογενούς προέλευσης. Υπάρχει όμως περίπτωση να είναι αντιδράσεις από τα ίδια τα φάρμακα, όπως η υπερδοσολογία ή η αλλεργία, και πραγματικά τότε είναι επικίνδυνες. Η ταξινόμησή τους, υπάρχουν διάφοροι τρόποι ταξινόμησης των ιατρικών επιγουσών καταστάσεων, πιο χρήσιμη σε πραγματικό χρόνο, δηλαδή όταν συμβαίνει αυτό, σε οποιοδήποτε χώρο, είναι η ταξινόμηση σύμφωνα με τις κλινικές ενδείξεις. Γιατί γίνεται μια αρχική διαχείριση με βάση τις κλινικές ενδείξεις, ακολουθείται ένα συγκεκριμένο πρωτόκολλο και αν το πρωτόκολλο αυτό, αν τα βήματά του χρησιμοποιηθούν με επιτυχία, μπορεί να μας οδηγήσουν σε μια οριστική διάγνωση και θεραπεία. Τα συνήθη κλινικά σημεία και συμπτώματα που μπορούμε να συναντήσουμε είναι αλλαγές στο επίπεδο συνείδησης, όπως απώλεια και διαταραχές στο επίπεδο συνείδησης, αναπνευστική δυσχέρεια, θωρακικό πόνο, επιληπτικές κρίσεις και μεταβολή στην κατάσταση του ασθενή. Τα συνήθεια ιατρικά επίγοντα, έτσι ένας πίνακας με τα συνήθεια ιατρικά επίγοντα σύμφωνα με την κύρια κλινική ένδειξη, θα μπορούσε να είναι και αυτός. Δηλαδή, απώλεια συνείδησης έχουμε συνήθως τη συγκοπή, την ορθοστατική υπόταση, την οξύαφλιο, επνεφριδιακή ανεπάρκεια. Αναπνευστική δυσχέρεια όταν έχουμε απόφρεξη του αεραγωγού, υπeraερισμό, άσθμα, οξύπνευμονικό είδημα. Επιληπτικές κρίσεις, μεταβολή στο επίπεδο συνείδησης, πολλές φορές έχουμε στην υπογλυκαιμία, υπεργλυκαιμία και στην δυσλειτουργία του θηρεοειδή αδένα και στα αγκιακά εγκεφαλικά επεισόδια. Επίγοντα σε σχέση με τα φάρμακα, όπως αντιδράσεις από υπερδοσολογία και αλλεργία, και ο θωρακικός πόνος που είναι κύρια κλινική ένδειξη στη στιθάγχη, στο οξύέμφραγμα του μυοκαρδίου και στην ευνίδια καρδιακή ανακοπή. Κάπως έτσι και εμείς θα τα χειριστούμε και θα σας τα αναπτύξουμε ένα μέρος από αυτά αργότερα. Κάποια στατιστικά στοιχεία μας οδηγούν στο συμπέρασμα ότι η συγκοπή είναι πιο συχνή εμφανιζόμενη επίγουσα κατάσταση και η χρονική στιγμή της εμφάνισης συνήθως εμφανίζεται πιο συχνά κατά τη διάρκεια ή αμέσως μετά τη χορήγηση της τοπικής αναισθησίας και η επέμβαση που εκτελείται τη χρονική στιγμή της εμφάνισης συνήθως είναι η εξαγωγή και η εκπόλφωση ακολουθεί και διάφορα άλλα. Λοιπόν, ένα πολύ βασικό στοιχείο στις ιατρικές επίγουσες καταστάσεις είναι η πρόληψη. Διότι η πρόληψη των επιγουσών καταστάσεων, διότι προλαμβάνονται σε ένα ποσοστό 90% και αυτή περιλαμβάνει την προχειρητική αξιολόγηση του ασθενή και την εκτίμηση του κινδύνου. Ένα 10% όμως συμβαίνει και βασικό σημείο της πρόληψης είναι η γνώση και η δυνατότητα του οδοντιάτρου να μπορεί να αντιμετωπίσει τα ιατρικά επίγοντα με απότερο στόχο τη διατήρηση της ζωής του ασθενή. Ας τα αναπτύξουμε αυτά ένα-ένα. Η προεγχειρητική αξιολόγηση περιλαμβάνει το ιατρικό ιστορικό και την κλινική εξέταση. Το ιατρικό ιστορικό πρέπει να το παίρνουμε σε όλους, πρέπει να λαμβάνεται σε κάθε ασθενή στον οποίο παρέχει το οδοντιατρική θεραπεία. Ένα συνηθισμένος τρόπος για να παίρνουμε το ιατρικό ιστορικό είναι ένα έντυπο ερωτηματολόγιο που καλό θα είναι να συμπληρώνεται από τον ασθενή. Ο οδοντίατρος το μελετάει και υποβάλλει μετά διευκρινιστικά ερωτήματα στην κλινική εξέταση.
Υπάρχουν πολλά τέτοια ερωτηματολόγια. Καλό είναι ο οδοντίατρος να προσαρμόζει ένα ερωτηματολόγιο στις δικές του τις ανάγκες και στο σχέδιο θεραπείας το οποίο παρέχει. Και θα πρέπει το ιατρικό ιστορικό να επικαιροποιείται τακτικά ή νωρίτερα αν προκύπτουν αλλαγές στην υγεία και τη θεραπεία του ασθενή. Συμβάλλει επίσης στο να δημιουργήσει μια σχέση εξοικείωσης ανάμεσα στο γιατρό και τον ασθενή, να προσδιορίσει τη φυσική και ψυχολογική κατάσταση του ασθενή και επίσης να εκτιμήσει τη συμπεριφορά και τη στάση του απέναντι στην υγεία και στην παροχή ιατρικής περίθαλψης. Η κλινική εξέταση περιλαμβάνει τον έλεγχο των ζωτικών σημείων, όπως αυτά τα γνωρίζουμε, που είναι πολύ σημαντικός για δύο λόγους. Και για να εκτιμήσουμε και να παρακολουθήσουμε την κατάσταση του ασθενή κατά τη διάρκεια της επέμβασης, αλλά και για να έχουμε ένα μέτρο σύγκρισης σε περίπτωση ιατρικού επίγοντος. Την οπτική εξέταση που είναι χρήσιμη και μπορούμε να βγάλουμε πολλά συμπεράσματα και σε σχέση με τη φυσική κατάσταση του ασθενή αλλά και με το βαθμό του άγχους του. Και επίσης, αν κρίνεται απαραίτητο, εργαστηριακός έλεγχος, ο οποίος εξειδικεύεται ανάλογα με το πρόβλημα του κάθε ασθενή. Η αναγνώριση του φόβου και του άγχους είναι πολύ σημαντική, διότι, όπως είπαμε, η κύρια αιτία των καταστάσεων αυτών είναι το στρες. Μπορεί να γίνει μέσα από το ιατρικό, όταν γίνεται η λήψη του ιατρικού ιστορικού. Κατά την κλινική εξέταση παρατηρούμε τον ασθενή και υπάρχουν και κάποια ερωτηματολόγια τα οποία εντάσσονται στο ιατρικό ιστορικό και μέσα από αυτά μπορεί να καθοριστεί ο βαθμός του άγχους και ανάλογα να τροποποιήσουμε τη θεραπεία. Όταν ο γιατρός λοιπόν κάνει όλα αυτά, όταν ο οδοντίατρος κάνει όλα αυτά, θα πρέπει να είναι σε θέση να απαντήσει στις εξής ερωτήσεις. Είναι ο ασθενής ικανός σωματικά και ψυχολογικά να ανταπεξέλθει με ασφάλεια στο στρες της προγραμματισμένης θεραπείας? Είναι σε μεγαλύτερο από τον συνηθισμένο ιατρικό κίνδυνο? Αν διατρέχει μεγαλύτερο κίνδυνο, τι τροποποιήσεις θα πρέπει να κάνουμε στην προγραμματισμένη θεραπεία? Είναι ο κίνδυνος τέτοιου μεγέθους ώστε να μην μπορεί ο ασθενής να αντιμετωπιστεί με ασφάλεια στο οδοντιατρίο, οπότε θα πρέπει να τον παραπέμψουμε σε ένα νοσοκομείο? Εδώ, έτσι, για λόγους γνώσεων, πρέπει να, αυτή την κλίμακα νομίζω ότι γνωρίζουμε πια όλοι. Είναι τόσο γνωστή αυτή η κλίμακα της αναισθησιολογικής εταιρείας, της Αμερικάνικης Αναισθησιολογικής Εταιρείας, η οποία χρησιμοποιείται για να κατατάξουμε τους ασθενείς σύμφωνα με τον κίνδυνο που διατρέχουν. Δεν θα το αναλύσουμε, πολλές φορές το έχουμε κάνει, μπορείτε να το κοιτάξετε. Και επίσης, επειδή είπαμε ότι το στρες είναι και η κύρια αιτία αυτών των καταστάσεων, υπάρχει ένα πρωτόκολλο μείωσης του στρες που θα πρέπει να το ακολουθούμε σχετικά όλοι και να το εξειδικεύουμε βέβαια και ανάλογα με τον κάθε ασθενή. Αυτός περιλαμβάνει ανοιχτή συζήτηση με τον ασθενή για τους φόβους και τις ανησυχίες τους, μικρής διάρκειας πρωινά ραντεβού, δεν θα πρέπει να περιμένει πολλή ώρα, προεγχειρητική καταστολή αν χρειάζεται με βενζοδιαπίνες βραχίας δράσης, ενδοεγχειρητική καταστολή, μιας και τώρα ξέρουμε ότι το πρωτοξίδιο του αζότου θα αρχίσει να χρησιμοποιείται και στην Ελλάδα, βαθιά τοπική αναισθησία και επαρκής έλεγχος του μετεγχειρητικού πόνου. Λοιπόν, είπαμε ότι μπορούμε να προλάβουμε με την προεγχειρητική αξιολόγηση τα περισσότερα ιατρικά επίγοντα, αλλά ένα 10% θα συμβούν οπωσδήποτε και θα πρέπει να είμαστε έτοιμοι να τα αντιμετωπίσουμε. Η προετοιμασία αυτή λοιπόν περιλαμβάνει την εκπαίδευση όλου του προσωπικού του οδοντιατρίου σε ιδανικές συνθήκες πάντα, όχι μόνο στις διαδικασίες της βασικής υποστήριξης της ζωής και τη χρήση του αυτόματου εξωτερικού απεινιδωτή, αλλά και στην αναγνώριση και στη διαχείριση αυτών των καταστάσεων. Και επίσης πρέπει να διαθέτουμε και τον κατάλληλο εξοπλισμό και φάρμακα για να αντιμετωπίσουμε αυτές τις καταστάσεις. Η εκπαίδευση όλου του προσωπικού παρέχει τη δυνατότητα, για ιδανικές συνθήκες πάντα μιλάμε, να λειτουργούν σαν μέλη μια ομάδας που κάθε μέλος έχει τα δικά του καθήκοντα. Ο ΧΑΣ στο αμερικάνικο περιοδικό της ένα περιοδικό της Αμερικάνικης Οδοντιατρικής Εταιρείας κατέγραψε τα καθήκοντα που έχει κάθε μέλος αυτής της ομάδας. Δεν θα τα αναφέρω, μπορείτε να τα κοιτάξετε και να τα ξανακούσετε, απλά για να ξέρουμε, για να δούμε σε ιδανικές συνθήκες πώς μπορεί να λειτουργεί ένα οδοντιατρίο. Να πούμε και κάποια πράγματα για τη βασική υποστήριξη της ζωής, η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική η γνώση της, διότι η ικανότητα όλου του προσωπικού να παρέχουν βασική υποστήριξη της ζωής είναι πολύ σημαντική, διότι οι περισσότερες επίγουσες καταστάσεις είναι διαχειρίσιμες μόνο με τα βήματα, με την εφαρμογή αυτών των βημάτων.
Η κατανόηση λοιπόν της βασικής υποστήριξης της ζωής περιλαμβάνει μια ολοκληρωμένη γνώση του αλγόριθμου PCAB, όπως αναφέρεται, η θέση την οποία τοποθετούμε τον ασθενή, ο έλεγχος της κυκλοφορίας σε πρώτη φάση, ο έλεγχος του αεραγωγού, ο έλεγχος της αναπνοής και φυσικά η οριστική διαχείριση, η οποία περιλαμβάνει πιο εξειδικευμένη αντιμετώπιση, τη διάγνωση στα φάρμακα, ίσως και τη χρήση του αυτόματου εξωτερικού απεινιδωτή, την οποία ιδανικά θα πρέπει να γνωρίζουμε, αλλά είναι πάρα πολύ δύσκολο. Λοιπόν, εδώ είναι οι Ευρωπαϊκές Οδηγίες για τη βασική υποστήριξη της ζωής του 2021 για τους ενήλικες και για τα παιδιά. Θα μπορείτε να τους βρείτε και να τους κοιτάξετε, να μην τους αναφέρω και καθυστερούμε. Σημαντικό είναι να αναφέρουμε ότι οι οδηγίες της Αμερικάνικης Καρδιολογικής Εταιρείας για τη βασική υποστήριξη της ζωής των ενηλίκων μέχρι το 2010 συνιστούσαν τον αλγόριθμο PABCD, δηλαδή πρώτα έλεγχο του αεραγωγού και της αναπνοής και μετά της κυκλοφορίας. Από το 2010 και μετά, και επικαιροποιήθηκαν οριστικά το 2015, θεωρείται πιο σημαντικό η εκτίμηση της κυκλοφορίας και αν κρίνεται απαραίτητο οι θωρακικές συμπιέσεις να εφαρμόζονται αμέσως μετά τον έλεγχο της αναπνοής. Εδώ πρέπει να πούμε ότι ένας έμπειρος διασώστης αυτά τα κάνει σε λίγα δευτερόλεπτα. Και εδώ είναι μια διαφάνεια η οποία δείχνει την βασική υποστήριξη της ζωής για το προσωπικό το υγειονομικό από την Αμερικάνικη Καρδιολογική Εταιρεία. Μπορείτε να το δείτε και αυτό με τη σχετική διεύθυνση και να το μελετήσετε καλύτερα. Λοιπόν, ας αναφέρουμε και κάποια πράγματα για το κοιτίο των φαρμάκων, τα οποία πρέπει να υπάρχουν σε κάθε οδοντιατρίο. Κάποιες συμβουλές για το πώς μπορεί κάποιος να οργανώσει το κοιτίο φαρμάκων για τις επίγουσες καταστάσεις. Το kit θα πρέπει να είναι απλό, θα πρέπει να είναι πρακτικό, θα πρέπει ο οδοντίατρος να το σχεδιάζει με τέτοιο τρόπο που να καλύπτει τις δικές του ανάγκες και δυνατότητες. Θα πρέπει να θυμάται 3 πράγματα όταν το ετοιμάζει: ότι η χορήγηση φαρμάκων δεν είναι απαραίτητη για την άμεση διαχείριση των ιατρικών επιγόντων, η πρωταρχική διαχείριση περιλαμβάνει τη βασική υποστήριξη της ζωής και όταν κάποιος δεν είναι σίγουρος, δεν θα πρέπει να χορηγεί φάρμακα. Με εξαίρεση ίσως στην περίπτωση της αναφυλαξίας, που είναι τρομερά επίγουσα κατάσταση και κινδυνεύει η ζωή του ασθενή, τότε θα πρέπει να χορηγήσει επινεφρίνη. Λοιπόν, ιδανικά είπαμε θα πρέπει να περιλαμβάνει είδη για όλες τις θεραπευτικές κατηγορίες. Προτιμότερο, είπαμε, είναι ο οδοντίατρος να επιλέγει είδη που του είναι οικεία, μπορεί να τα χρησιμοποιήσει, θα μπορεί να συμβουλευτεί κάποιον εξειδικευμένο ιατρό επιγόντων. Όλα τα φάρμακα θα πρέπει να τοποθετούνται με τη συσκευασία τους, θα πρέπει να διαβάζει τις οδηγίες σχετικά με ενδείξεις, δοσολογία, ανεπιθύμητες ενέργειες, ημερομηνίες λήξης, οφείλει να τα ελέγχει σε εβδομαδιαία βάση και σε καθημερινή βάση τον εξοπλισμό για να εξασφαλίζει ότι όλα είναι έτοιμα για χρήση. Και επίσης θα πρέπει να φυλάσσεται σε ένα εύκολο προσβάσιμο χώρο. Τα απαραίτητα φάρμακα, κάτι λίγες πληροφορίες. Το οξυγόνο, αμφισβήτητα, είναι το πιο χρήσιμο φάρμακο στις επίγουσες καταστάσεις. Χορηγείται σχεδόν σε κάθε επίγουσα καταστάση με εξαίρεση αυτήν του υπεραερισμού. Διατίθεται συμπιεσμένο σε κυλίνδρους διαφόρων μεγεθών. Καλό είναι να διαθέτουμε ένα κύλινδρο όπως ο ο οποίος είναι εύκολος, δηλαδή μετακινείται εύκολα και παρέχει οξυγόνο για περίπου 30 λεπτά. Η επινεφρίνη χρησιμοποιείται σαν φάρμακο επιλογής στην οξύ αναφυλακτική αντίδραση στο άσθμα που επιμένει και στην καρδιακή ανακοπή. Αντενδείξεις, όπως βλέπετε, κυκλοφορεί στο εμπόριο σε φύση και σε 1 μιλιγκράμμα ανά 1 ml για υποδόρια και ενδομική χρήση ή 1/10.000 για ενδοφλέβεια. Υπάρχουν και προγεμισμένες πένες για ενήλικες. Μία εφάπαξ δόση περιέχει 0,3 ml. 0,3 ml, μια εφάπαξ δόσεις περιέχουν 0,3 μιλιγκράμμα αδρεναλίνης και για παιδιά μικρότερα από 30 κιλά μια εφάπαξ δόση 0,3 ml περιέχει 0,15 μιλιγκράμμα αδρεναλίνης. Όταν χορηγείται υποδόρια ενδομηϊκά έχει ταχεία και βραχίας διάρκειας δράση. Προτείνεται να υπάρχουν 2 προγεμισμένες σύριγγες για ενήλικες και 2 για παιδιά. Λοιπόν, τα αντισταμινικά φάρμακα με κύριο εκπρόσωπο την υδροχλωρική διφενιδραμίνη, δεν θα πούμε τώρα εμπορικές ονομασίες, χρησιμοποιούνται για την αντιμετώπιση κοινών αλλεργικών αντιδράσεων και οριστική διαχείριση αναφυλαξίας. Τα βρόγχοδιασταλτικά φάρμακα όπως η σαλβουταμόλη, η οποία χρησιμοποιείται για την αντιμετώπιση του βροχόσπασμου ασθηματικού επεισοδίου ή αλλεργικής αντίδρασης. Τα κόρτικοστεροειδή, τα οποία χρησιμοποιούνται για θεραπεία υποκατάσταση σε οξεία φλοιοπνευριτιακή ανεπάρκεια και οριστική διαχείριση οξείας αλλεργίας. Τα αντιυπογλυκαιμικά
όπως το ζέλ δεξτρόζ για αντιμετώπιση υπογλυκαιμίας είτε από ζαχαρολόγο, ζαχαρόδι διαβήτη ή νηστείας, το διάλειμμα δεξτρόζ και γλυκαγόνη, τα οποία χρησιμοποιούνται για διαχείριση υπογλυκαιμίας λόγω σαχαρόδι διαβήτη, διάγνωση ασθενής με απώλεια συνείδησης ή με επιληπτικές κρίσεις. Τα αντιαιμοπεταλιακά φάρμακα, η γνωστή μας ασπιρίνη που χρησιμοποιείται για τη διαχείριση του οξέως εμφράγματος του μυοκαρδίου και της ασταθούς της τάχης. Αγιοδιασταλτικά φάρμακα όπως τα νητρόδι, η γνωστή μας νητρογλυκερίνη που χρησιμοποιείται για κρίσεις ταχικές, διαχείριση υπερτασικού επεισοδίου, αλλά και για διαφοροδιάγνωση ασθενείς με πρωτοεμφανιζόμενο θωρακικό πόνο. Αντιχολινεργικά είναι δύσκολο να τα χρησιμοποιήσουμε στο ιατρείο, ας τα αναφέρουμε, είναι ατροπίνη για τη διαχείριση της βραδικαρδίας και των βράδιαριθμιών, και το διαγερτικό της αναπνοής, η αρωματική αμμονία, η οποία χρησιμοποιείται για τη διαχείριση των συγκοπτικών επεισοδίων. Λοιπόν, ο απαραίτητος εξοπλισμός, αναφέρουμε κάποια πράγματα, μπορεί κάποιος να έχει και πολύ περισσότερα αν θέλει, θα μπορούσαμε να αναφέρουμε κάποια πολύ βασικά πράγματα που μπορεί κάποιος να διαθέτει στο ιατρείο του. Φορητή συσκευή οξυγόνου με βαλβίδα και ροόμετρο, μάσκες και ειρηνικούς καθετήρες, μάσκα με βαλβίδα και ασκό, το γνωστό μας αμπού, αν θέλει μπορεί να διαθέτει, παλμικό οξύμετρο, πιεσόμετρο με στιθοσκόπιο, θερμόμετρο, σύριγγες διαφορετικού εύρους, συσκευή μέτρησης του ζαχάρου, η λαβίδα τύπου Μαγγίλ, η οποία χρησιμοποιείται στη γενική αναισθησία, και αν υπάρχει και η δυνατότητα, ιδανικά θα μπορούσε να διαθέτει έναν αυτόματο εξωτερικό απεινιδωτή. Λοιπόν, με την εισαγωγή θα πω κάποια εισαγωγικά στοιχεία σχετικά με την απώλεια συνείδησης, η οποία είναι η πιο συνείδηση επίγουσα κατάσταση και πραγματικά μας τρομάζει όλους, κάποια πολύ γενικά πράγματα, και μετά θα σας πούμε κάποια στοιχεία για διάφορες εξειδικευμένες επίγουσες καταστάσεις. Λοιπόν, η απώλεια συνείδησης, όπως είπαμε, είναι η πιο συνείδηση επίγουσα κατάσταση. Πολλές είναι οι αιτίες που μπορούν να οδηγήσουν στην απώλεια συνείδησης, με προεξάρχουσα στο οδοντιατρίο την κοινή γνωστή σε όλους λιποθυμία. Η αρχική αντιμετώπιση είναι κοινή σε όλους με τα βήματα της βασικής υποστήριξης της ζωής. Οι προδιαθεσικοί παράγοντες είναι το στρες, προϋπάρχοντα νοσήματα και η χορήγηση φαρμάκων. Η παθοφυσιολογία περιλαμβάνει ανεπαρκή παροχή αίματος ή οξυγόνου στον εγκέφαλο, όπως τη συγκοπή, συστηματική μεταβολική ανεπάρκεια όπως την υπογλυκαιμία, άμεση αντανακλαστικές επιδράσεις στο νευρικό σύστημα όπως το αγκιακό εγκεφαλικό επεισόδιο και ψυχολογικούς μηχανισμούς. Ο ασθενής με απώλεια συνείδησης δεν ανταποκρίνεται σε αισθητηριακά ερεθίσματα, δεν έχει αντανακλαστικά και αδυνατεί να διατηρήσει ανοιχτό τον αεραγωγό του. Τα πρόδρομα κλινικά σημεία και συμπτώματα ποικίλουν και εξαρτώνται και από τα πρωταρχικά αίτια. Για ποιο λόγο κάποιος έχει απώλεια συνείδησης? Η πρόληψή της συνίσταται στην επισταμένη προεγχειρητική αξιολόγηση του ασθενή και της κατάλληλης τροποποίησης της παρεχόμενης θεραπείας. Ένας σημαντικός παράγοντας πρόληψης είναι η εισαγωγή της εργασίας του οδοντιάτρου σε καθιστή θέση, ενώ ο ασθενής βρίσκεται σε ύπτια θέση με ελαφρώς υψωμένα τα πόδια του. Η θέση αυτή αλεγιστοποιεί σημαντικά τη μειωμένη κυκλοφορία του αίματος στον εγκέφαλο, που αποτελεί και την πιο συχνή αιτία του συγκοπτικού επεισοδίου. Η γενική διαχείριση ενός ασθενή με απώλεια συνείδησης. Αναγνωρίζουμε και εκτιμάμε την απώλεια συνείδησης. Διακόπτουμε αμέσως την οδοντιατρική επέμβαση και ενεργοποιούμε το σύστημα επίγοντος του οδοντιατρίου, όποιον βρίσκεται εκεί και ό,τι χρησιμοποιούμε. Τοποθετούμε τον ασθενή σε ύπτια θέση με ελαφρώς υψωμένα πόδια. Εξαιρούνται οι γυναίκες που διάγουν εγκυμοσύνη μεγαλύτερη των 20 εβδομάδων που τοποθετούνται σε πλάγια θέση. Εκτιμάται αμέσως πολύ γρήγορη η αναπνοή και η κυκλοφορία με ψηλάφιση της καροτίδας σε χρόνο λιγότερο από 10 δευτερόλεπτα. Όταν δεν υπάρχει αισθητός παλμός, αρχίζουμε άμεσα θωρακικές συμπιέσεις και καλούμε το κέντρο άμεσης βοήθειας. Όταν υπάρχει αισθητός παλμός, εκτιμούμε και απελευθερώνουμε τον αεραγωγό. Η απόφραξη του αεραγωγού στον υποφαρυγγικό χώρο από τη γλώσσα είναι και η συχνότερη αιτία απόφραξης κατά την απώλεια συνείδησης. Χορηγούμε οξυγόνο, καλούμε βοήθεια αν ο ασθενής δεν επανέρχεται. Και ακολουθεί η οριστική διαχείριση ανάλογα με το λόγο για τον οποίο έχει κάποιος απώλεια συνείδησης. Εδώ είναι και αναφέρομαι ότι κάποιες τεχνικές απελευθέρωσης του αεραγωγού, πολύ γνωστές, η Chin Lift Head Tilt και η Jaw Thrust. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε με την κυρία Κακουδάκη, η οποία θα σας αναπτύξει τρεις επίγουσες καταστάσεις, τη συγκοπή, την ορθοστατική υπόταση και την υπογλυκαιμία. Και θα επανέλθουμε. Προς το παρόν ευχαριστώ πολύ και θα επανέλθουμε. Λοιπόν, κάτσε τώρα να πατήσω stop, έτσι. Εμείς ευχαριστούμε, κύριε Μαραγκό.
Δεν έχει ανέβει η διαφάνεια. Ούτε τώρα. Είναι το προηγούμενο. Μήπως πρέπει να το κάνετε όπως το κάνατε πριν, να το κλείσετε και το ξανανοίξετε. Λοιπόν, πρέπει να κλείσουμε αυτό προηγουμένως, έτσι δεν είναι? Έτσι το κάναμε και πριν, το κλείσαμε και το... Λοιπόν, πατάει το stop. Ωραία. Πάτησε το Το πάτησα. και το πάμε στο share. Το share. Ναι. Τώρα πώς το κλείνουμε από εδώ να μπούμε στο άλλο? Αυτό εδώ είναι ανοιχτό. Είναι ανοιχτό. Αν θυμάμαι καλά, σας είπε πριν ο τεχνικός από το PowerPoint. Ναι, Γιώργο, αλλά το μας ακούς? PowerPoint εδώ τώρα, αν δεν κλείσει αυτό, για δες το λίγο να ανοίγει. Από εδώ, από εδώ, από εδώ. Ξανακάνετε share τώρα. Θα ξανακάνουμε share και θέλουμε να βάλουμε αυτή την επιλογή. Είναι πάνω από την επιφάνεια εργασίας. Πάλι θα ανοίξει με λάθος τρόπο. Πώς θα κλείσουμε το δικό μου αυτό, το που εγώ μιλούσα προηγουμένως, το PowerPoint που... Θα το κλείσετε κανονικά από το Χ. Το έχω κάνει. Ναι, το έχουμε κάνει και δεν βλέπουμε να το κλείνουμε. Για δες το από εδώ. Πού το Χ. Βλέπεις Τώρα είναι ότι η προηγούμενη έχει- διαφάνεια. Α, πάτα αριστερό να γίνει μικρό. Πάτα αριστερό, τέλος αναπαραγωγής. Ωραία. Τώρα πάτα Χ. Τώρα πάτα Χ. Ωραία. Δεν πιστεύω να βγήκαμε. Ωραία, ναι, εντάξει. Είναι Εντάξει, το βρήκαμε τώρα. Πέρασε. Ωραία τώρα. Το PDF. Για πάτα τον. Το βλέπετε τώρα. Όχι, όχι, δεν φαίνεται. Όχι, άρα πρέπει να είναι ανοιχτό. Ξαναπάτα share. Και πάτα εδώ. Τώρα εντάξει. Τώρα ναι, Είναι. νομίζω πως Τώρα ναι. μια χαρά, ναι. Τώρα είναι μια χαρά. Έγινε. Παιδιά, ακουγόμαστε Τώρα το κάνετε. καλά. Ναι, είναι μια Ή χαρά. πολύ γρήγορα. Όχι, όχι, μια χαρά, πολύ ωραία. Εντάξει, εντάξει. Λοιπόν, καλημέρα και από μένα. Θα ξεκινήσουμε με το συγκοπτικό επεισόδιο κοινώς λιποθυμία, η πιο συχνή επίγουσα ιατρική κατάσταση στο οδοντιατρίο, όπως σας είπε και νωρίτερα η κυρία Μαραγκού. Ορίζεται ως η ευνίδια παροδική απώλεια της συνείδησης που συνοδεύεται από την απώλεια του μυϊκού τόνου που φυσιολογικά διατηρεί τη στάση του σώματος. Οφείλεται στη μείωση της αιμάτωσης του εγκεφάλου και χαρακτηρίζεται από απότομη πτώση της αρτηριακής πίεσης και επιβράδυνση του καρδιακού ρυθμού. Έχει σύντομη διάρκεια και άμεση πλήρη ανάρρωση συνήθως. Πρόκειται για μια αθώα επίγουσα ιατρική κατάσταση που όμως, αν δεν αντιμετωπιστεί έγκαιρα και αποτελεσματικά, μπορεί να αποβεί επικίνδυνη για τη ζωή του ασθενή. Επιδημιολογικά, να πούμε ότι είναι η συχνότερη αιτία παροδικής απώλειας της συνείδησης και η συχνότερη μορφή ιατρικού επίγοντος στην οδοντιατρική. Είναι συχνή στο γενικό πληθυσμό, αν και συχνότερη στους νέους ενήλικες, στους νέους άνδρες 16-35 ετών και σπάνια στους νεαρότερους παιδιατρικούς ασθενείς. Να σημειώσουμε ότι σε νεαρούς παιδιατρικούς ασθενείς, καθώς και σε ενήλικες άνω των 60 ετών, ειδικά αν δεν έχουμε πρόδρομα συμπτώματα, θα πρέπει να διερευνηθεί περαιτέρω. Στους προδιαθεσικούς παράγοντες έχουμε τους ψυχογενείς και μη ψυχογενείς. Στους ψυχογενείς φόβος, άγχος, στρες, πόνος, ιδίως ο ξαφνικός ο απότομος, θέα αίματος και χειρουργικών ή άλλων οδοντιατρικών εργαλείων. Στους μη ψυχογενείς, παραμονή σε όρθια ή καθιστή θέση για ώρα, πείνα λόγω δίαιτας χαμένων γευμάτων, εξάντληση, κακή φυσική κατάσταση, περιβάλλον με υγρασία, ζέστη και συνοστισμό. Τα συγκοπτικά επεισόδια στο οδοντιατρίο είναι κυρίως ψυχογενούς αιτιολογίας. Σχετίζονται συνήθως με τη χορήγηση τοπικής αναισθησίας, τις εξαγωγές ζωτιών και άλλων χειρουργικών εργασιών. Έχουν αναφερθεί και επεισόδια μόλις με την τοποθέτηση του ασθενή στην οδοντιατρική καρέκλα ή ακόμα και με την είσοδό του στο οδοντιατρίο. Το συγκοπτικό επεισόδιο εκδηλώνεται σε τρεις φάσεις: την προσυγκοπτική, τη συγκοπτική και τη μετασυγκοπτική. Να πούμε ότι τα κλινικά σημεία και συμπτώματα συνήθως εξελίσσονται γρήγορα, όμως η απώλεια της συνείδησης δεν επέρχεται απότομα και μπορεί να προληφθεί. Πάμε στις κλινικές εκδηλώσεις. Το προσυγκοπτικό επεισόδιο χωρίζεται σε πρώιμες και όψιμες. Στις πρώιμες αίσθημα ζέστη στο πρόσωπο και το λαιμό, απώλεια χρώματος, οχρότητα ή γκρι απόχρωση δέρματος, βαριά εφίδρωση, κρύος υδρότας κυρίως στο μέτωπο. Ο ασθενής αναφέρει ότι δεν αισθάνεται καλά, ναυτία και ότι θα λιποθυμήσει. Η αρτηριακή πίεση είναι φυσιολογική με μικρή πτώση και παρατηρείται και ταχυκαρδία. Στις όψιμες, μυδρίαση, χασμουριτό, υπέρπνοια, κρύα άκρα, υπόταση, βραδικαρδία, θολή όραση τούνελ, ζάλι και πάμε στην απώλεια συνείδησης. Στο συγκοπτικό επεισόδιο πια ο ασθενής έχει απώλεια συνείδησης, παρατηρείται αναπνοή με ανώμαλο ρυθμό, επιπόλαιη, ενίοτε μεταβίας αντιληπτή ή και άπνοια, μυδρίαση, εικόνα του νεκρού, σπασμωδικές κινήσεις και μυϊκές εισπάσεις άκρων και προσώπου, βραδικαρδία που συνεχίζεται, πτώση αρτηριακής πίεσης σε εξαιρετικά χαμηλά επίπεδα, αδύναμος σφυγμός, μυϊκή χάλαση που μπορεί να οδηγήσει σε μερική ολική απόφραξη του αεραγωγού και ακράτεια.
Στην ανάνυψη, με την τοποθέτηση του ασθενή σε ύπτια θέση, η ανάκτηση της συνείδησης είναι συνήθως ταχεία. Κάποια σημεία και συμπτώματα μπορεί να διαρκέσουν για λίγα λεπτά έως κάποιες ώρες μετά το συμβάν και πιο σπάνια μπορεί να επιμένουν και για 24 ώρες. Έχουμε σταδιακή επάνωδο της αρτηριακής πίεσης και των σφυγμών σε φυσιολογικά επίπεδα. Από τη στιγμή που ο ασθενής χάσει τις αισθήσεις του, υπάρχει αυξημένη προδιάθεση για νέο επεισόδιο. Εάν ο ασθενής έχει απώλεια συνείδησης περισσότερο από 5 λεπτά ή δεν ανανύψει πλήρως εντός 20 λεπτού, θα πρέπει να διερευνηθούν και άλλα αίτια πέρα του συγκοπτικού, ιδιαίτερα αν είναι άνω των 40 ετών και δεν εμφανίσει πρόδρομα συμπτώματα πριν από την απώλεια της συνείδησης. Στην πρόληψη, μια μικρή επανάληψη τώρα, πολύ βασική, λεπτομερής λήψη ιατρικού ιστορικού και η συνεκτίμηση της φυσικής κατάστασης και του άγχους του ασθενή πριν από την επέμβαση. Κατάλληλες τροποποιήσεις στις οδοντιατρικές θεραπείες με έμφαση στους ασθενείς με προϋπάρχοντα συστηματικά νοσήματα. Εξάλληψη των προδιαθεσικών παραγόντων όπως σωστή θερμοκρασία και κλιματισμό στο οδοντιατρίο, αποφυγή συνοστισμού, σύσταση για λήψη ελαφρύ γεύματος πριν από την επέμβαση, τοποθέτηση του ασθενή στην οδοντιατρική καρέκλα σε ύπτια ή μικλινή θέση και μείωση του στρες όσο γίνεται. Ιδιαίτερη προσοχή εδώ να πούμε σε ασθενείς με έντονο στρες και συστηματικά προβλήματα υγείας, καθώς ένα συγκοπτικό επεισόδιο είναι πιο πιθανό να εξελιχθεί απειλητικό για τη ζωή. Σε ασθενείς με καρδιολογικά νοσήματα μπορεί να προκαλέσει ξαφνικό θάνατο λόγω αρρυθμιών. Και περνάμε στην αντιμετώπιση. Στο προσυγκοπτικό επεισόδιο, φυσικά διακόπτουμε την οδοντιατρική επέμβαση, απομακρύνουμε ξένα σώματα από τη στοματική κοιλότητα. Η τοποθέτηση του ασθενή, όπως σας είπαν και νωρίτερα, με το κεφάλι χαμηλότερα από τα πόδια, στην προχωρημένη εγκυμοσύνη, η έγκυος τοποθετείται στη δεξιά πλευρά ώστε να μην πιέζεται κάτω κύλι φλέβα. Και εδώ φυσικά να ξαναπούμε ότι συνήθως η αλλαγή θέσης εμποδίζει την εξέλιξη των συμπτωμάτων. Τοποθετούμε κρύα επιθέματα στο μέτωπο και τον αυχένα, χορήγηση οξυγόνου εφόσον χρειάζεται, η χρήση αμπούλας αρωματικής αμμονίας ως ερεθιστικό της αναπνοής, χαλάρωση σφιχτών ενδυμάτων, λήψη ζωτικών σημείων και καθησυχασμός του ασθενή. Οδοντίατρος και ασθενείς συναποφασίζουν για τη συνέχιση μη της θεραπείας και φυσικά πρέπει να διερευνήσουμε τα αίτια που το προκάλεσαν και να τροποποιήσουμε πιθανόν κάποιες μελλοντικές θεραπείες μας. Και περνάμε στο συγκοπτικό επεισόδιο. Η διαχείριση ακολουθεί τα βήματα του αλγόριθμου, όπως σας είπε και νωρίτερα η κυρία Μαραγκού, PCA-BD, τα κλασικά. Ξεκινούμε πάντα από την εκτίμηση της συνείδησης. Σε αυτή την περίπτωση ο ασθενής δεν αντιδρά στα αισθητικά ερεθίσματα, ενεργοποιείται το σύστημα επίγοντος του οδοντιατρίου. Θέση του ασθενή, όπως είπαμε, μόνο με την τοποθέτησή του σε ύπτια θέση συνήθως επανέρχεται. Κυκλοφορία, συνήθως στην περίπτωση του συγκοπτικού επεισοδίου είναι αδύναμη νηματώδης και αρκετά αργός ο σφυγμός, ο αεραγωγός και η αναπνοή. Συνήθως κατά τη λιποθυμία παρατηρείται αυθόρμητη αναπνοή. Στην περίπτωση τώρα που δεν αναπνέει ο ασθενής μας, ξεκινάμε τη διαδικασία κάρπα. Και σαν οριστική αντιμετώπιση χορηγούμε οξυγόνο εφόσον χρειαστεί, παρακολούθηση ζωτικών σημείων και σύγκριση με τις προεγχειρητικές τιμές για την εκτίμηση της βαρύτητας του περιστατικού και το βάθμο επανόδου, πρόσθετες ενέργειες όπως είπαμε και πριν, χορήγηση ζάχαρης ή γλυκόζης και πάντα προσπαθούμε να καθησυχάσουμε τον ασθενή όταν συνέρχεται. Πότε καλούμε σε βοήθεια τώρα? Όταν έχουμε απώλεια συνείδησης πάνω από 5 λεπτά ή αδυναμία πλήρους ανάνυψης εντός 20 λεπτών, όπως είπαμε, παρά τις προσπάθειες αντιμετώπισης, και όταν αμφιβάλλουμε ότι πρόκειται για λιποθυμία. Μετά το συγκοπτικό επεισόδιο, η θεραπεία μας διακόπτεται, η πιθανότητα ενός νέου επεισοδίου αμέσως μετά είναι αυξημένη και ο οργανισμός μπορεί να χρειαστεί έως και 24 ώρες να επανέλθει στην προηγούμενη φυσιολογική του κατάσταση. Θα πρέπει και εδώ να διερευνηθούν τα αίτια που το προκάλεσαν και πιθανόν να γίνουν κάποιες τροποποιήσεις της θεραπείας. Είναι υποχρεωτικό σε αυτή την περίπτωση ο ασθενής να φύγει από το οδοντιατρίο με συνοδεία. Λοιπόν, περνάμε στο δεύτερο κομμάτι, την ορθοστατική επόταση. Εδώ πρόκειται για ένα αιμοδυναμικό έβριμα που παρατηρείται κατά την έγερση. Ορίζεται ως η πτώση της αρτηριακής πίεσης πάνω από 20 χιλιοστά της στήλης υδραργύρου της συστολικής ή και πάνω από 10 χιλιοστά της στήλης υδραργύρου της διαστολικής εντός 3 λεπτών από την απόκτηση της όρθιας θέσης, έπειτα από τουλάχιστον 5 λεπτά σε ύπτια θέση. Οφείλεται στην ανεπαρκή λειτουργία των αντανακλαστικών προσαρμογών του οργανισμού κατά την έγερση. Διαφέρει σημαντικά από το συγκοπτικό επεισόδιο και συνδέεται σπάνια με φόβο ή άγχος. Επιδημιολογικά είναι η δεύτερη συχνότερη αιτία παροδικής απώλειας της συνείδησης στο οδοντιατρίο και υπάρχει ισχυρή συσχέτιση με την αύξηση της ηλικίας. Στους προδιαθεσικούς παράγοντες, πέρα από την ηλικία που είπαμε, συνδέεται με κάποια φάρμακα όπως αντιυπερτασικά, διουρητικά, αγγειοδιασταλτικά, αντικαταθλιπτικά, αγχολητικά, με αυτοάνωσα νοσήματα, χρόνια νοσήματα όπως ζαχαροδής διαβήτης και άλλα, λοιμώξεις του νευρικού συστήματος, μεταβολικά νοσήματα, παρατεταμένη κατάκληση ή ανάρρωση, ανεπαρκές αντανακλαστικό θέσεις, προχωρημένη εγκυμοσύνη,
νόσος Άντισον, φυσική εξάντληση πείνα, αλκοολισμός, χρόνια ορθοστατική υπόταση και αρκετά άλλα. Η πρόληψη, και εδώ πάλι εντάχει θα τα περάσουμε, λήψη ιατρικού, ιστορικού και συνεκτίμηση της φυσικής κατάστασης του ασθενή μας πριν από την επέμβαση, κλινική εξέταση και μέτρηση ζωτικών σημείων σε ηπτιακή όρθια θέση και κατάλληλες τροποποιήσεις στις οδοντιατρικές θεραπείες με έμφαση στους ασθενείς που έχουν ιστορικό επεισόδιο ορθοστατικής υπότασης, που έχουν λάβει ενσυνείδητη καταστολή, που βρίσκονται για πολλή ώρα σε ηπτία θέση στην οδοντιατρική καρέκλα. Και πολύ σημαντικό, η αργή επαναφορά του ασθενή από την ύπτια στην όρθια θέση. Κλινικές εκδηλώσεις εδώ, μπορεί να μην έχουμε καθόλου συμπτώματα ή τα κλασικά συμπτώματα λιποθυμίας, μην τα αναφέρω πάλι, με ή χωρίς απώλεια συνείδησης. Απότομη απώλεια της συνείδησης επίσης μπορεί να συμβεί, απότομη πτώση της αρτηριακής πίεσης, καρδιακή παλμή εντός φυσιολογικών ορίων ή ελαφρώς αυξημένη και κλινικές εκδηλώσεις, τις κλασικές εκδηλώσεις του ασθενή όταν έχει απώλεια συνείδησης, που είπαμε και νωρίτερα. Και περνάμε στην αντιμετώπιση, πάλι τα ίδια πράγματα, εκτιμούμε τη συνείδηση. Σε περίπτωση που ο ασθενής δεν έχει απώλεια συνείδησης, η τοποθέτησή του ξανά σε ύπτια θέση συνήθως εμποδίζει την εξέλιξη των συμπτωμάτων. Στην περίπτωση απώλειας της συνείδησης, η διαχείριση ακολουθεί τα βήματα του γνωστού αλγόριθμου, ενεργοποιείται το σύστημα επίγοντος του οδοντιατρίου, τοποθετούμε τον ασθενή, όπως είπαμε ξανά, στην ύπτια θέση με το κεφάλι χαμηλότερα από τα πόδια, για την περίπτωση εγκυμοσύνης επίσης είπαμε, και συνήθως ο ασθενής ανακτά τις αισθήσεις του μόνο με την τοποθέτησή του ξανά στην ύπτια θέση. Πάμε στον έλεγχο της κυκλοφορίας του αρεγωγού και της αναπνοής. Εδώ συνήθως είναι αυτόματη και φυσιολογική η αναπνοή. Στην περίπτωση τώρα που ο ασθενής δεν αναπνέει, πάλι και εδώ ξεκινάει η διαδικασία κάρπα. Και σαν οριστική αντιμετώπιση χορηγούμε οξυγόνο εφόσον χρειαστεί κατά τη διάρκεια ή μετά το επεισόδιο. Πάλι λήψη ζωτικών σημείων και σύγκριση με τις προεγχειρητικές τιμές για την εκτίμηση της βαρύτητας του περιστατικού και το βαθμό επανόδου. Σταδιακή επαναφορά στην όρθια θέση και καθησυχάζουμε πάλι τον ασθενή. Και εδώ καλούμε σε βοήθεια όταν έχουμε απώλεια συνείδησης πάνω από 5 λεπτά ή δεν επανέρχεται πλήρως ο ασθενής μας εντός 20 λεπτού. Όταν το επεισόδιο επαναλαμβάνεται με την επαναφορά του στην όρθια θέση, στην περίπτωση που η κατάσταση του ασθενή επιδεινώνεται και φυσικά στην περίπτωση που αμφιβάλλουμε ότι πρόκειται για επεισόδιο ορθοστατικής υπότασης. Μετά το επεισόδιο, ο ασθενής σε ύπτια θέση μπορεί να αισθάνεται καλά η ελαφριά εξάντληση και κακουχία. Πολύ σημαντική η σταδιακή επαναφορά του στην όρθια θέση. Όλα τα σημεία και τα συμπτώματα θα πρέπει να επιληθούν πριν ο ασθενής σηκωθεί από την οδοντιατρική καρέκλα και να ελεγχθεί η αρτηριακή πίεση. Ο ασθενής με χρόνια ορθοστατική υπόταση ή που παρουσιάζει ορθοστατική υπόταση λόγω χρόνιας λήψης φαρμάκων μπορεί να φύγει χωρίς συνοδεία εφόσον έχει συνέλθει επαρκώς. Τώρα, στην περίπτωση που το βιώνει για πρώτη φορά ή έπειτα από χορήγηση φαρμάκων, καλό είναι να φεύγει με συνοδεία. Εκτίμηση, και να μην ξεχνάμε πάντα την εκτίμηση του θεράποντος ιατρού σε όλες τις περιπτώσεις που δεν υπάρχει ιστορικό ορθοστατικής υπότασης ή που γενικά έχουμε κάποιες αμφιβολίες. Λοιπόν, περνάμε και στο τρίτο κομμάτι, την υπογλυκαιμία. Λοιπόν, ο ζαχαρώδης διαβήτης, ένα σύνδρομο με ετερογενές και πολυπαραγωγικό υπόστρωμα, χαρακτηρίζεται από διαταραχή του μεταβολισμού των υδατανθράκων, των λιπών και των πρωτεϊνών, η οποία οφείλεται στην ολική μερική σχετική έλλειψη της ινσουλίνης. Η κύρια κλινική του έκφραση είναι η αύξηση της γλυκόζης στο αίμα. Επιδημιολογικά πρόκειται για χρόνια πάθηση με ραγδαία αύξηση κρουσμάτων παγκοσμίως, αυξάνοντας το φορτίο νοσηρότητας και θνητότητας. Να πούμε ότι το 10,5% του ενήλικου πληθυσμού παγκοσμίως νόσησαν το 2021, 1 στους 2 αδιάγνωστοι, 6,7 εκατομμύρια θάνατοι και ένα ετήσιο κόστος περίπου το 1 τρισεκατομμύριο δολάρια. Η ταξινόμησή του από το 1997 έχει αλλάξει και είναι πλέον αιτιολογική. Έτσι έχουμε τον τύπο 1, όπου έχουμε πλήρη έλλειψη ινσουλίνης, τον τύπο 2 με μειωμένη έκρηση ινσουλίνης ή αντίσταση στη δράση της, το ζαχαροδιαβήτη κύσης και κάποιους ειδικούς τύπους όπως ο νεογνικός και εκείνος που προκαλείται από διάφορα νοσήματα, φάρμακα κτλ. Λίγα λόγια τώρα για τον τύπο 1, αφορά το 5 με 10% των ασθενών με διαβήτη, το μεγαλύτερο ποσοστό είναι ηλικίας κάτω των 18 ετών, έχει γενετικό, περιβαλλοντικό και αυτοάνωσο υπόβαθρο, οφείλεται στην πλήρη έλλειψη ινσουλίνης λόγω της αυτοάνωσης καταστροφής των β' κυτάρων του παγκρέατος και η θεραπεία του είναι με νέσης ή αντλίωση ινσουλίνης. Υπάρχει και προδιάθεση για άλλες αυτοάνωσες διαταραχές. Στην περίπτωση του τύπου 2, αφορά στο μεγαλύτερο ποσοστό των ασθενών με διαβήτη, πρόκειται για μία νόσο ενηλίκων κυρίως και εδώ συνδυασμός γενετικών και περιβαλλοντικών παραγόντων και επιπλέον παχυσαρκία, διατροφικές συνήθειες, καθιστική ζωή και έλλειψη άσκησης.
Υπάρχει μια σύνδεση με το φύλο και την εθνικότητα, κυρίως άνδρες και μάλιστα Αφροαμερικανοί. Μειωμένη έκρηση ινσουλίνης ή αντίσταση των ιστών σε αυτή, η αιτιολογία, και θεραπεία με από του στόματος φάρμακα ή και με ενέσεις ινσουλίνης. Στην περίπτωση του ζαχαροδιαβήτη υπάρχουν κάποια διαγνωστικά τεστ που μας επιβεβαιώνουν ουσιαστικά την νόσο, όπως η γλυκόζη πλάσματος νηστείας πάνω από 8 ώρες να είναι πάνω ή ίση του 126 mg/dl, με τα γευματικά επίπεδα πλάσματος γλυκόζης στις 2 ώρες πάνω από 200 mg/dl, η γλυκοζηλιωμένη αιμοσφαιρίνη τουλάχιστον πάνω από 6,5% και μια τυχαία μέτρηση γλυκόζης πλάσματος τουλάχιστον πάνω από 200 mg/dl, με συμπτώματα όμως πολυδιψίας, πολυφαγίας, πολυουρέας και απώλειας βάρους. Να πούμε ότι για την επιβεβαίωση της διάγνωσης απαιτούνται μη φυσιολογικές τιμές σε τουλάχιστον 2 από τα παραπάνω τεστ, εκτός και αν υπάρχουν ξεκάθαρα κλινικά συμπτώματα υπεργλυκαιμίας. Πολλές επιλογές του ζαχαρόδι διαβήτη, χρόνιες και οξείες. Τις χρόνιες υπάρχουν σε μικροαγγειακό και μακροαγγειακό επίπεδο, όπως βλέπετε και στην εικόνα. Μπαίνουμε εντάχει στις οξείες, υπεργλυκαιμία, υπογλυκαιμία, διαβητική κετοξέωση. Να πούμε ότι η υπεργλυκαιμία συνήθως δεν οδηγεί σε ευνίδια απώλεια της συνείδησης. Τα συμπτώματα εμφανίζονται τουλάχιστον 48 ώρες πριν και σταδιακά επιδεινώνονται. Έχουμε απώλεια συνείδησης λόγω υπεργλυκαιμίας, συμβαίνει σπάνια στο οδοντιατρίο. Η υπογλυκαιμία είναι συχνότερη επιπλοκή στο οδοντιατρίο και εμφανίζεται συνήθως ευνίδια. Και περνάμε στο κομμάτι της υπογλυκαιμίας. Οφείλεται σε λάτος των αναγκών σε ινσουλίνη ή σε αυξημένη λήψη της. Μειωμένες ανάγκες έχουμε στην περίπτωση απώλειας βάρους, έντονης σωματικής άσκησης, αλλαγές στη λήψη φαρμάκων, ανάρρωση από φλεγμονές και πυρετό. Επίσης, η υπογλυκαιμία οφείλεται στην παράληψη γευμάτων, στην αποφυγή γεύματος εν ώψη οδοντοθεραπείας και στην καθυστέρηση λήψης γεύματος λόγω προγραμματισμένου οδοντιατρικού ραντεβού ή και εκτεταμένων επεμβάσεων και αναισθησίας. Επέρχεται συνήθως ευνίδια, έχει γρήγορη εξέλιξη και μπορεί να αποβεί απειλητική για τη ζωή. Να πούμε ότι τα επίπεδα γλυκόζης θα πρέπει να είναι κάτω από 50 mg/dl στους ενήλικες και κάτω από 40 mg/dl στα παιδιά. Μπορεί να παρουσιαστεί σε διαβητικούς ή μη ασθενείς, οδηγεί σε μειωμένα επίπεδα συνείδησης ή και σε πλήρη απώλεια. Εντάχει κλινικές εκδηλώσεις, εφίδρωση, κρυοϊγροδέρμα, υπέρταση, ταχυκαρδία, νευρικότητα, πείνα, ναυτία, διαταραχή εγκεφαλικής λειτουργίας και συμπεριφοράς, σύγχυση λίθαργος, απώλεια συνείδησης και σπασμοί. Στην πρόληψη, κατά τα γνωστά, καλή λήψη ιατρικού ιστορικού, όπου θα αναφέρεται ο τύπος του ζαχαρόδι διαβήτη, διάρκεια, φαρμακευτική αγωγή, ρύθμιση, χρόνιες επιπλοκές αν υπάρχουν κυρίως καρδιαγγειακές, συνοσυρώτες και λυπή φαρμακευτική αγωγή. Κλινική εξέταση και συνεκτίμηση της φυσικής κατάστασης και του άγχους του ασθενή πριν από την επέμβαση και σε περίπτωση αμφιβολίας για την κατάσταση του ασθενή μας απαιτείται ιατρική γνωμάτευση από το θεράποντα ιατρό. Τήρηση προγράμματος δίαιτας ινσουλίνης πριν το ραντεβού, πρωινά ραντεβού, μέτρηση γλυκόζης αίματος προθεραπείας, χορήγηση υδατανθράκων εφόσον χρειάζεται και έπειτα από εκτεταμένες οδοντιατρικές επεμβάσεις, συχνότερος έλεγχος της γλυκόζης του αίματος και ρύθμιση της ινσουλίνης αντίστοιχα. Χορήγηση αντιβιωτικών στον αρρύθμιση του ασθενή ή σε περιπτώσεις φλεγμονής, πόνου και έντονου στρες. Και περνάμε στην αντιμετώπιση. Πάνω κάτω θα πούμε πάλι τα ίδια. Σε περίπτωση που ο ασθενής μας έχει τη συνείδησή του ή έχουμε μειωμένα επίπεδα συνείδησης, αναγνωρίζουμε ότι πρόκειται από τα σημεία και τα συμπτώματα ότι πρόκειται για υπογλυκαιμία. Διακόπτουμε την οδοντιατρική επέμβαση, ενεργοποιείται η ομάδα του οδοντιατρίου. Ο γνωστός αλγόριθμος PCABD. Εδώ να πούμε ότι τοποθετούμε τον ασθενή συνήθως σε βολική θέση και στην περίπτωση της υπογλυκαιμίας προτιμά να κάθεται σε όρθια θέση. Ο ασθενής έχει ικανοποιητικό έλεγχο της κυκλοφορίας, της αναπνοής και του αεραγωγού συνήθως. Και στην οριστική αντιμετώπιση επιβεβαιώνουμε την υπογλυκαιμία με μέτρηση ζαχάρου, χορηγούμε από το στόμα τους υδατάνθρακες όπως διάλειμμα ζάχαρης, χυμό πορτοκαλιού, αναψυκτικά, μπάρα σοκολάτας, ταμπλέτες δεξτρόζης. Νέα μέτρηση ζαχάρου 10 με 15 λεπτά μετά τη χορήγηση της ζάχαρης και παρακολούθηση του ασθενή για 1 ώρα. Ο ασθενής φεύγει μόνος εφόσον ο οδοντίατρος κρίνει ότι έχει συνέλθει πλήρως, διαφορετικά με συνοδεία, και σύσταση για λήψη τροφής πριν από το επόμενο ραντεβού. Στην περίπτωση τώρα που ο ασθενής δεν ανταποκρίνεται στη χορήγηση των υδατανθράκων ή δεν μπορεί να τους λάβει, κλήση για ιατρική βοήθεια, χορήγηση υδατανθράκων παρεντερικά, όπως 1 mg γλυκαγόνης ενδομυϊκά ή 50 ml διαλύματος δεξτρόζης 50% ενδοφλέβεια. Εδώ να πούμε ότι η δράση της ενδοφλέβειας δεξτρόζης είναι πολύ πιο σύντομη, εντός 5 λεπτού, ενώ της γλυκαγόνης θα χρειαστεί 10 με 15 λεπτά.
Επίσης, χορήγηση από του στόματος υδατανθράκων, μέτρηση γλυκόζης κάθε 10 λεπτά και συνεκτίμηση των επιπέδων συνείδησης του ασθενή, καταγραφή ζωτικών σημείων ανά 5 λεπτά έως ότου φτάσει ιατρική βοήθεια. Το προσωπικό της ιατρικής βοήθειας θα προσφέρει την οριστική αντιμετώπιση είτε στο χώρο του οδοντιατρίου είτε στο νοσοκομείο. Και φυσικά πάντα διερευνούμε τα αίτια που προκάλεσαν το αίτιο και ώστε να το αποφύγουμε στο μέλλον. Και τελειώνουμε με τον ασθενή που έχει πλέον απώλεια συνείδησης, διακόπτεται η θεραπεία, ενεργοποιείται πάλι το σύστημα επίγοντος του οδοντιατρίου, τοποθετούμε εδώ τον ασθενή φυσικά σε ήπια θέση με το κεφάλι χαμηλότερα από τα πόδια και ξεκινάμε τη διαδικασία του BLS, έλεγχος αεραγωγού, κυκλοφορίας, η οποία είναι συνήθως επαρκής και αναπνοή αυτόματη και φυσιολογική. Κλίση και επίγουσα ιατρική βοήθεια ενώ ο ασθενής δεν ανταποκρίνεται στα βήματα του BLS, επιβεβαίωση διάγνωσης με μέτρηση ζαχάρου. Χορηγούμε πάλι υδατάνθρακες παρεντερικά, ό,τι είπαμε πριν. Τώρα, σε περίπτωση που δεν τα έχουμε, μπορεί να χρησιμοποιηθούν 0,5 μιλιγκράμμ επινεφρίνης 1/1000 υποδόρια ή ενδομυϊκά και επανάληψη κάθε 15 λεπτά εφόσον χρειάζεται. Χορήγηση από του στόματος υδατανθράκων όταν επανέλθει η συνείδηση, μέτρηση γλυκόζης κάθε 10 λεπτά και συνεκτίμηση των επιπέδων συνείδησης του ασθενή, καταγραφή ζωτικών σημείων ανά 5 λεπτά έως ότου φτάσει ιατρική βοήθεια. Η χορήγηση από του στόματος υδατανθράκων αντενδείκνυται σε ασθενή με απώλεια συνείδησης ή σε λίθαργο λόγω κινδύνου απόφραξης του αεραγωγού ή στρόφισης. Τελειώντας, να πούμε ότι σε περίπτωση έλλειψης φαρμάκων ή εάν ο ασθενής δεν ανακτήσει τις αισθήσεις του, σημαντικό να συνεχίσει το BLS μέχρι την έλευση της ιατρικής βοήθειας και της μεταφοράς του στο νοσοκομείο. Σας ευχαριστώ πολύ. Και θα συνεχίσει η κυρία Κουτσαμάνη με το βροχικό άσθμα. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, κυρία Καπουδάκη. Το έκλεισες με αριστερό κλικ, με δεξί κλικ. Το κλείσα από το Την στόμα. εργασία σου. Ωραία. Δεν έχουν φύγει, δεν φαίνονται τώρα οι διαφάνειες. Έχουν βγει, εντάξει. Τώρα φαίνονται, εντάξει. Ωραία. Φαίνεται η διαφάνεια. Λοιπόν, είναι θα μια χαρά. συνεχίσω με την ασθματική κρίση. Προχωράει. Από εδώ προχωράει, παιδί μου, από εδώ. Μισό, το πάτησε. Είναι δυνατόν. Ένα λεπτό. Είναι δυνατόν. Συγγνώμη. Έχουμε χρόνο, μην βιάζεστε. Είναι ένα λεπτό. Ναι. Λοιπόν, Πώς έχει πατηθεί το στόμα. όχι, δεν έχει πατηθεί το στόμα. Πώς γίνει αυτό τώρα. Είστε, να, δεν το Το πάτησα. πάτησε. Το πάτησε. Αυτό πατάω. Παιδί μου, δεν το πάτησα. Άλλαξε, ωραία. Λοιπόν, θα μιλήσω για την ασθματική κρίση. Το βροχικό άσθμα είναι μια κοινή χρόνια φλεγμονώδης πάση των αεραγωγών που χαρακτηρίζεται από διάφορα επαναλαμβανόμενα συμπτώματα μεταβλητής στένος των αεραγωγών και βροχόσπασμο. Στα συνήθη συμπτώματα περιλαμβάνονται συρριγμός, βήχας, αίσθημα σύσφυξης στο θώρακα και δύσπνοια. Διακρίνεται σε εξωγενές ελεργικό που εμφανίζεται περισσότερο σε παιδιά και νέους ενήλικες καθώς και σε άτομα με ιστορικό ατοπικών νοσημάτων. Και σε ενδογενές ή μη αλλεργικό, μη ατοπικό, συνήθως στους ενήλικες πάνω από 35. 300 περίπου εκατομμύρια ανθρώπων παγκοσμίως πάσχουν από άσθμα. Τα τελευταία 30 χρόνια οι θάνατοι από άσθμα αυξήθηκαν κατά 60%. Η πιο συχνή χρόνια νόσο στην παιδική ηλικία εκτιμάται πίσω ότι το 10% των παιδιών και εφήβων υποφέρουν από άσθμα. Η ασθματική κρίση εκδηλώνει προδιαθεσιακούς παράγοντες. Προδιαθεσιακοί παράγοντες είναι διάφορα αλλεργιογόνα, φαρμακευτικές ουσίες, λοιμώξεις του αναπνευστικού, ψυχολογικά αίτια, περιβαλλοντικά αίτια και ατμοσφαιρική ρύπανση, σωματική καταπώνηση, καθώς και εργασιακοί παράγοντες μπορεί να φταίνε έκθεση ρήπους από την εργασία μας. Κοινό χαρακτηριστικό όλων των μορφών άσθματος είναι η υπεραντιδραστικότητα των βρόχων σε διάφορα ερεθίσματα βάσει της οποίας αποτελεί χρόνια βροχική φλεγμονή. Η βροχική υπεραντιδραστικότητα εκδηλώνεται με συστολή των λίων αναπνευστικών μειών, υπερβολική παραγωγή εκρήσεων και αντανακλαστικό βήχα. Η εμένουσα φλεγμονή των βρόχων αλλοιώνει το βροχικό επιθύλιο. Η ασθματική κρίση εκδηλώνεται συνήθως ως αίσθημα σύσφυξης στο θώρακα, βήχα με ή χωρίς παραγωγή πτιέλων που επιδεινώνεται τη νύχτα ή νωρίς το πρωί, συρριγμό, δύσπνοια, ανησυχία, ταχύπνοια, ταχυπαλμία,
εφίδρωση, σύγχυση και άνωση. Τα συμπτώματα μπορεί να εκδηλωθούν σταδιακά ή απότομα. Στη σοβαρή ασθματική κρίση έχουμε δύσπνοια, η αναπνευστική συχνότητα πάνω από 25 το λεπτό με κορεσμό οξυγόνου λιγότερο από 91%, ταχυκαρδία πάνω από 110 το λεπτό. Στην πολύ σοβαρή ασθματική κρίση που είναι απειλητική για τη ζωή του ασθενή, η αναπνοές λιγότερο από 8 το λεπτό, σημεία και άνωσης, βραδικαρδία, εξάντληση, μειωμένο επίπεδο σύγχυσης. Κατάζα, το άσθμα ταξινομείται. Ήπιο διαλείπων, που συνήθως τα νυχτερινά συμπτώματα είναι λιγότερο από 2 φορές το μήνα. Το μέτριο άσθμα, που τη νύχτα είναι τα συμπτώματα περισσότερα από 1 φορά τη βδομάδα. Και σοβαρή ασθματική κρίση, συχνά νυχτερινά επεισόδια. Όσο αγωγή τώρα στην ασθματική κρίση, τα φάρμακα είναι συνήθως ανακουφιστικά και τα φάρμακα τα αριθμιστικά αντιφλεγμονώδη για το χρόνιο έλεγχο του άσθματος. Τα ανακουφιστικά είναι για την άμεση αντιμετώπιση του βροχόσπασμου. Είναι τα βροχοδιασταλτικά, η σαλβουταμόλη και αντιχολινεργικά εισπνεώμενα που δρούν εντός μισής με 1 ώρα. Μετά, στα αριθμιστικά αντιφλεγμονώδη, τα βασικά είναι κορτικοστεροειδή εισπνεώμενα από το στόμα, αναστολής λευκοτριενίων, θεοφιλίνης και μακράς διάρκειας βροχοδιασταλτικά. Η οξύ ασθματική κρίση είναι από τις πιο συχνές αναπνευστικές καταστάσεις στο οδοντιατρείο και απαιτεί άμεση αντιμετώπιση για την αποφυγή περαιτέρω επιδείνωσης του ασθενή, η οποία μπορεί να οδηγήσει σε σοβαρή κλινική κατάσταση στάτους ασθμάτικους. Στόχος της οδοντιατρικής διαχείρισης ενός ασθματικού ασθενή είναι η πρόληψη μιας ασθματικής κρίσης. Απαιτείται λοιπόν λεπτομερής λήψη ιστορικού για να προσδιοριστεί η σοβαρότητα της κατάστασης. Έτσι γίνονται ερωτήσεις μέσω διαλόγου με τον ασθενή, τι τύπο άσθματος έχει, πόσο συχνά κάνει ασθματική κρίση, τι το πυροδοτεί, τι αγωγή λαμβάνει και αν χρειάζεται ποτέ να νοσηλευτεί. Κατά την οδοντιατρική θεραπεία εφαρμόζεται πρωτόκολλο μείωση του στρες, η συνεδρία προγραμματίζεται αργά το πρωί το απόγευμα, ελέγχεται αν ο ασθενής έχει μαζί του το βροχοδιασταλτικό και ότι έχει λάβει την αγωγή του. Η προγραμματισμένη οδοντιατρική θεραπεία γίνεται μόνο σε ασυμπτωματικούς ασθενείς ή σε ασθενείς που οι ασθματικές κρίσεις είναι καλά ελεγχόμενες με τη φαρμακευτική αγωγή. Ο ασθενής τοποθετείται σε καθιστή συνήθως θέση και αποφεύγεται η ήπια. Επαρκή αναισθησία να έχουμε. Αποφεύγονται σαλικυλικά και μη στεροειδή αντιφλεγμονώδη για την αποφυγή βροχόσπασμου. Προτιμάται η παρακεταμόλη. Αποφεύγονται επίσης υλικά που μπορεί να προκαλέσουν άσθμα, όπως ελαστικός απομονωτήρας ή ευγενόλη, και να υπάρχει παροχή οξυγόνου. Η αντιμετώπιση τώρα, όταν συμβεί ασθματική κρίση παρουσιαστεί, διακόπτεται η οδοντιατρική θεραπεία και απομακρύνονται τα υλικά. Ο ασθενής συνήθως σε άνετη θέση, συνήθως ελαφρώς κάθετα. Καθησυχάζουμε τον ασθενή, ελέγχουμε, εκτιμάμε την κυκλοφορία, αερογό και αναπνοή. Συνήθως ο ασθενής παραμένει με συνείδηση, όπως είπαμε, κάρπα κατά περίπτωση. Σαν οριστική διαχείριση χορηγείται οξυγόνο με ειρηνικό καθετήρα 5-7 λίτρα το λεπτό, εισπνεώμενο βροχοδιασταλτικό. Συγκεκριμένα στους ενήλικες 2 εισπνοές, στα παιδιά 1 και επαναλαμβάνονται αυτά μετά από 5 λεπτά αν δεν βελτιώνεται. Αν ο ασθενής τώρα επανέλθει πλήρως, η θεραπεία συνεχίζεται κατόπιν συνένεσής του. Διαφορετικά, ο ασθενής αποχωρεί μόνος του ή με συνοδεία οικείου προσώπου όταν κρίνεται απαραίτητο. Αν ο ασθενής δεν συνέλθει παρά τη χορήγηση 3 δόσεων βροχοδιασταλτικών και εμφανίζονται σημεία επιδείνωσης, δυσκολία στην ανομιλία, σταθιζωτικά σημεία, εφίδρωση, ψυχρά άκρα, εξάντληση και άνωση, σημεία δηλαδή αναπνευστικής οξέωσης που είναι απειλητικά για τη ζωή του, τότε κλήση γίνεται στο κέντρο άμεσης βοήθειας, χορηγείται αδρεναλίνη δομικά. Στην εξωτερική επιφάνεια του μυρού, όπως έχει προηγηθεί, έχουμε πει, ενδοφλέβεια διαφορετικά χορήγηση κόρτικοστεροειδών μόνο όταν ο οδοντίατρος είναι κατάλληλα εκπαιδευμένος, συνέχιση χορήγηση του οξυγόνου και αν η σοβαρή ασθηματική κρίση παρέλθει, συνήθως ο ασθενής τότε χρήζει νοσοκομιακής περίθαλψης για περαιτέρω εκτίμηση. Διαφορετικά, ο ασθενής αποχωρεί μετά την επανεκτίμησή του και σύμφωνη γνώμη του ιατρού των επιγόντων. Περνάμε τώρα στην οξεία φλοιοεπινεφριδική ανεπάρκεια. Είναι μια σοβαρή επίγουσα απειλητική για τη ζωή κατάσταση που οφείλεται στην ανεπάρκεια των γλυκοκορτικοειδών και απαιτεί άμεση διάγνωση και θεραπεία. Διακρίνεται αιτιοπαθογενετικά σε πρωτοπαθή, η νόσος Άντισον δηλαδή, κατά την οποία τα επινεφρίδια δεν μπορούν να παράγουν την κορτιζόλη, όπως επίσης και αρκετή αλδοστερόνη. Δευτεροπαθή, η οποία οφείλεται σε διαταραχές λειτουργίας της υπόφυσης, βλάβη της υπόφυσης. Και τριτοπαθή, πιο συχνή, μετά από μακροχρόνια χορήγηση των κορτικοστεροειδών για θεραπευτικούς σκοπούς, σε ασθενείς με φυσιολογικό φλοιό επινεφριδίων, τότε προκαλείται ατροφία του φλοιού και αδυναμία του οργανισμού να ανταποκριθεί σε στρεσογόνες καταστάσεις. Στη σύνθεση των γλυκοκορτικοειδών, σημαντικό ρόλο παίζει ο άξονας υποθάλαμος, υπόφυση επινεφρίδιο. Ο υποθάλαμος, καθώς εκρίνει την κορτικοτροπίνη, διηγεί τον πρόσθετο λοβό της υπόφυσης να εκρίνει την άδρενο κορτικοτροπίνη και στη συνέχεια τα επινεφρίδια που εκρίνουν την κορτιζόλη. Σε στρεσογόνες καταστάσεις, ο φυσιολογικός φλοιός των επινεφριδίων αυξάνει τα επίπεδα κορτιζόλης, η οποία αποτελεί το κύριο ενδογενές γλυκοκορτικοειδές στον άνθρωπο, που είναι απαραίτητο για τη φυσιολογική λειτουργία όλων των ιστών και των οργάνων. Όταν χορηγούνται γλυκοκορτικοειδή για μεγάλο διάστημα σε ένα άτομο με φυσιολογικό φλοιό για θεραπευτικούς λόγους, προκαλείται αναστολή στη λειτουργία του, ατροφία.
με αποτέλεσμα σε στρεσογόνο κατάσταση να μην μπορεί να ανταπεξέλθει και να εκδηλωθεί η φλοιοπινεφριδική κρίση. Εκδηλώνεται στη συνέχεια με ναυτία, έμετο, διάρειες, λιποθυμική τάση, ανορεξία, δυναμία, χαμηλή αρτηριακή πίεση, ταχυκαρδία, σπονδρή επιθυμία για λήψη άλατος, υπογλυκαιμία και εκνευρισμό. Η επινεφριδιακή κρίση εμφανίζεται στο οδοντιατρίο με τη μορφή καταπληξίας, έντονων κοιλιακών συμπτωμάτων και σημαντικών ηλεκτρολιτικών διαταραχών. Αν δεν αντιμετωπιστεί σύντομα, μπορεί να οδηγήσει σε απώλεια συνείδηση, στόμα και τέλος στο θάνατο. Πάσχοντας από την νόσο αυτή, πρόκειται να υποβληθούν σε οδοντιατρική επέμβαση, θα πρέπει να αντιμετωπίζονται με ιδιαίτερη προσοχή. Αυτό γίνεται για να αποτραπεί η πιθανότητα εκδήλωσης της κρίσης λόγω αδυναμίας του οργανισμού να ανταπεξέλθει στο στρες από την οδοντιατρική θεραπεία. Η αντιμετώπιση του επίγοντος αρχίζει αμέσως με την κλινική και μόνο εντύπωση της παρουσίας της οξείας φλοιοπινεφριδικής ανεπάρκειας. Πρόληψη γίνεται, όπως έχουμε πει και πριν, λήψη ιστορικού είναι απαραίτητη. Επομένως, μας ενδιαφέρει η δόση του γλυκοκορτικοειδούς που χορηγήθηκε, διάρκεια θεραπείας, οδός χορήγησης και το χρονικό διάστημα που πέρασε από τότε που διάκοψε τη θεραπεία. Εφαρμόζεται πάλι το πρωτόκολλο μείωσης του στρες και γίνεται τροποποίηση στην οδοντιατρική θεραπεία σε ασθενείς με αυξημένο κίνδυνο εμφάνισης οξείας φλοιοπινεφριδικής ανεπάρκειας, συνεκτιμώντας τη γενική κατάσταση υγείας του ασθενή, το βαθμό δυσκολίας της χειρουργικής επέμβασης και τα φάρμακα που χορηγήθηκαν. Εξασφαλίζεται επίσης η δόση κορτικοειδούς, stress dose, όπως λέγεται. Λοιπόν, πιο αναλυτικά, τα άτομα που εμφανίζουν αυξημένο κίνδυνο για φλοιοπινεφριδιακή κρίση λαμβάνουν γλυκοκορτικοειδή σε μεγάλες δόσεις, πάνω από 4 χρόνια ή περισσότερο. Είναι τα άτομα που διέκοψαν απότομα την αγωγή τους ή δεν την έλαβαν κατά τη στρεσογόνο επέμβαση. Και αυτά που έχουν όσο Άντισον. Συνεννόηση πάντα με τον θεράποντα ιατρό για συμπληρωματική θεραπεία. Η οποία συμπληρωματική θεραπεία αύξηση της δόσης χρειάζεται σε άτομα που πρόκειται να υποβληθούν σε στρεσογόνο εκτεταμένη χειρουργική επέμβαση, συνεκτιμώντας τη γενική τους κατάσταση. Συνήθως δεν απαιτείται συμπληρωματική θεραπεία γλυκοκορτικοειδών σε ασθενείς που πρόκειται να υποβληθούν σε απλή και χωρίς επιπλοκές οδοντιατρική επέμβαση. Αν ο ασθενής έχει τις αισθήσεις του τώρα, στην περίπτωση που εκδηλώνεται η οξεία φλοιοπινεφριδιακή ανεπάρκεια, αν ο ασθενής έχει τις αισθήσεις του, τότε διακόπτεται πάλι η οδοντιατρική θεραπεία. Η θέση ο ασθενής να είναι σε άνετη ή ύπτια θέση με τα πόδια ελαφρώς ανυψωμένα. Πάλι γίνεται εκτίμηση το CAB, κυκλοφορία αερογός αναπνοή, όταν χρειάζεται. Διαχείριση οριστική κάνουμε μέτρηση ζωτικών σημείων. Καλείται κλίση στο κέντρο άμεσης βοήθειας, χορηγείται οξυγόνο, χορηγείται η δόση αυτή, η stress dose του γλυκοκορτικοειδούς ενδομυϊκά στην εξωτερική επιφάνεια του μυρού. Εκτίμηση μετά για επιπλέον διαχείριση. Μπορεί να χρειαστεί ξανά κάρπα, οξυγόνο, γλυκοκορτικοειδή ξανά να χρειαστούν, χορήγηση γλυκαγόνου επίσης ενδομυϊκά, 1 με 2 μιλιγκράμμ σε περίπτωση υπογλυκαιμίας. Αν τώρα ο ασθενής δεν έχει τις αισθήσεις του, διακόπτεται πάλι. Κοιτάμε τη θέση του ασθενούς να είναι σε ύπτια με τα πόδια ελαφρώς ανυψωμένα, κάρπα αν χρειαστεί. Κλείσει στο κέντρο άμεσης βοήθειας, χορηγήση οξυγόνου, γίνεται ένα τεστ με αρωματική αμμονή για διαφορική διάγνωση στο συγκοπτικό. Αν και είναι δύσκολο σε αυτό το στάδιο, χορηγούνται γλυκοκορτικοειδή και μεταφέρεται ο ασθενής στο νοσοκομείο. Αλλά συνεχίζουμε το κάρπα μέχρι την άφιξη άμεσης βοήθειας. Τώρα, αλλεργική αντίδραση για την αλλεργία. Αλλεργία είναι η παθολογική εκδήλωση που προκύπτει από την ανοσολογική αντίδραση αντιγόνου αντισώματος ή αντιγόνου ευαισθητοποιημένου κυτάρου και κλιμακώνεται από την πλέον ελαφριά μέχρι την πλέον βαριά μορφή που απειλεί συχνά όχι μόνο την υγεία αλλά και τη ζωή του ατόμου. Σε γενικές γραμμές, μια αλλεργία μπορεί να εκδηλωθεί με συμπτώματα μόνο από ένα οργανικό σύστημα, τοπική αναφυλαξία, για παράδειγμα κρινισμό ή βροχόσπασμος, με συμπτώματα από 2 ή περισσότερα συστήματα και να έχουμε αναφυλακτική αντίδραση, και η γενικευμένη αναφυλαξία με συμπτώματα από όλα τα συστήματα, δέρμα, αναπνευστικό, γαστεντερικό, κεντρικό νευρικό. Εάν υπάρχουν συμπτώματα από το καρδιαγγειακό με απότομη πτώση της αρτηριακής πίεσης και απώλεια συνείδησης, τότε η αναφυλακτική αυτή αντίδραση καλείται αναφυλακτικό ή αλλεργικό σοκ. Προδιαθεσιακοί παράγοντες είναι φάρμακα που χρησιμοποιούνται στην οδοντιατρική, πιθανά αλλεργιογόνα, όπως αντιβιωτικά, πενικυλίνη, κεφαλοσπορίνες, σουλφοναμίδες, αναλγητικά, συνήθως μη στεροειδή, αντιφλεγμονώτη και ασπιρίνη, οπιοειδή, ακολιτικά, τοπικά αναισθητικά. Οι εστέρες περισσότερο ήταν βεζοκαΐνη, προκαΐνη, τετρακαΐνη, που χρησιμοποιούνταν παλαιότερα περισσότερο. Τώρα τα αμύδια που χρησιμοποιούνται μόνο σε κάποιο μικρό ποσοστό μπορούν να προκαλέσουν αλλεργία. Τα πρόσθετα, αντιοξυδοτικός παράγοντας, που είναι το διθιώδες νάτριο, και βακτηριοστατικός παράγοντας, η μεθυλπαραμπέν. Γάντια, το λάτεξ και άλλα, μονομερές, ακριλικό, ευγενόλη, νικέλιο. Οπότε, στην περίπτωση αντιβιωτικών, αν εμφανίζεται αλλεργία στην πενικυλίνη, δίνεται ερυθρομυκίνη, προτείνεται στο ακετυλοσαλικυλικό οξύ παρακεταμόλη, στα οπιοειδή βεζοδιαζεπίνες, μεθακριλικό αποφυγή χρήσης του. Διαφορετικά χρησιμοποιείται το ενθερμό πολυμεριζόμενο ακριλικό και στα αντιοξυδοτικά αντί για διθιώδη ενώσεις, τοπικά αναισθητικά χωρίς αγγιοσπαστικό.
Οι αλλεργικές αντιδράσεις με βάση τους ανοσοβιολογικούς μηχανισμούς που τις προκαλούν ταξινομούνται σε 4 τύπους. Αντίδραση τύπου 1, η άμεση αλλεργική αντίδραση, τύπου 2, τύπου 3 και 4, που είναι επιβραδυνόμενου τύπου. Η 1 και η 4 αφοράνε περισσότερο τον οδοντίατρο. Η αλλεργία τώρα μπορεί να εκδηλωθεί με διάφορα συμπτώματα. Από το δέρμα στο 90%, αναπνευστικό 70%, γαστεντερικό 45%, καρδιαγγειακό 45% και κεντρικό νευρικό 15%. Εκδηλώνεται από το δέρμα, υποδόριο, όσο αφορά δέρμα, υποδόριο, ιστό και βλενογόνο, μπορούν να εκδηλωθούν ουρτικάρια, κνίδος δηλαδή, πομφή διαφόρου μεγέθους εμφανίζονται, χνισμός δέρματος, ερύθημα προσώπου και αγκιοείδημα. Από το αναπνευστικό μπορεί να εκδηλωθούν ρινίτιδα, βροχόσπασμος, λαρυγγικό είδημα που εκδηλώνεται με βράχος φωνής και αίσθημα πνιγμού. Από το γαστεντερικό σύστημα, έμετος, διάρρεια και ηλιακό άλγος. Από το καρδιαγγειακό, αρρυθμία, αίσθημα παλμών, πτώση της αρτηριακής πίεσης, απώλεια στήσεων, στιθαχικός πόνος, καρδιακή ανακοπή. Η γενικευμένη αναφυλαξία αποτελεί μια δραματική και απειλητική για τη ζωή κατάσταση που χαρακτηρίζεται από προοδευτική εξέλιξη των συμπτωμάτων και μπορεί να οδηγήσει στο θάνατο μέσα στα πρώτα 30 λεπτά. Όσο αφορά το κοινοβρωτικό είδημα, εμφανίζεται ευνίδια. Παρατηρείται διόγκωση των χειλίων, της γλώσσας ή της παριάς των βλεφάρων, της επιγλωτίδας. Συνοδεύεται από δύσπνοια και δυσκαταποσία και μπορεί να προκαλέσει απόφραξη της ανώτερης αναπνευστικής οδού. Μπορεί να οδηγήσει στο θάνατο. Το αλλεργικό σοκ συνήθως είναι η οξύ ανεπάρκεια του αναπνευστικού κυκλοφορικού συστήματος, εμφανίζεται πτώση αρτηριακής πίεσης και απώλεια αισθήσεων. Πρόληψη, λήψη ιστορικού ερωτής για την ανίχνευση του τύπου αλλεργίας. Παραπέμπεται ο ασθενής σε ειδικό αλλεργιολόγο για τεστ. Αποφεύγονται φάρμακα, να χορηγηθούν φάρμακα που μπορεί να προκαλέσουν υπερευαισθησία. Ιδιαίτερη προσοχή χρειάζεται σε ασθενείς με ιστορικό ατοπικών νοσημάτων, όπως αλλεργική ρινίτιδα, βροχικό άσμα και έξαιμα. Και η εξασφάλιση είναι πολύ βασικό να έχουμε αυτόματη σύρριγγα μιας χρήσης με προκαθορισμένη δόση αδρεναλίνης, επινεφρίνης. Αν ο ασθενής είναι αλλεργικός τώρα σε κάποιο φάρμακο, κατά τη λήψη ιστορικού πρέπει να προσδιορίσει. Τα τοπικά αναισθητικά, τα μη δεν κάνουν συνήθως αλλεργία, εκτός από τα συντηρητικά. Η απάντηση λοιπόν ότι είναι αλλεργικό στο τοπικό αναισθητικό χρήζει περαιτέρω ερωτήσεων του τύπου αν έπαιρνε κάποιο άλλο φάρμακο αυτό το διάστημα, σε τι θέση ήταν στην καρέκλα, τι ακριβώς συνέβη, έγινε ρύθμα, εμφανίστηκε δύσπνοια, έχασε τις αισθήσεις του. Αντιδράσεις όπως αίσθημα παλμών, πονοκέφαλος, τρέμουλο είναι συνήθως ψυχογενούς φύσεως. Πώς το αντιμετώπισε ο οδοντίατρος και πόσο διάστημα πέρασε μέχρι να φύγει από το ιατρείο. Και επίσης, τέλος, αν νοσηλεύτηκε. Στην περίπτωση που έχουμε ήπιες δερματικές αντιδράσεις, κνίδος ή ερύθημα και εμφανιστούν, διακόπτει η δοντική θεραπεία, τοποθετείται ο ασθενής σε άνετη θέση. CAB πάλι, μέτρηση ζωτικών κάθε 5 λεπτά και αν χρειαστεί, σαν οριστική διαχείριση, εξασφαλίζουμε βέβαια την άνεση επινεφρίνης. Χορηγούνται αντισταμινικά από το στόμα, η δίφενη δραμίνη, το Benadryl, ενήλικες παίρνουν 50 mg, παιδιά 25 ή χορηγούνται αντισταμινικά ενδομικά, αν χρειαστεί. Ο ασθενής αποχωρεί αφού υποχωρήσουν πλήρως τα συμπτώματα. Συνεχίζει την αγωγή με αντισταμινικό από το στόμα για 2-3 μέρες κάθε 4-6 ώρες. Παραπέμπεται σε αλλεργιολόγο για περαιτέρω εκτίμηση. Αν εκδηλωθεί δερματική αντίδραση μετά την αποχώρησή του από το ιατρείο, συνιστάται άμεση επίσκεψη στα επίγοντα περιστατικά. Στην περίπτωση που αυξάνονται οι αντιδράσεις, επιδεινώνονται, υπάρχουν αναπνευστικές αντιδράσεις καθώς και συμπτώματα από το καρδιαγγειακό. Πάλι διακόπτει η οδοντοθεραπεία, τοποθετείται ο ασθενής σε άνετη θέση, απομακρύνονται τα οδοντικά υλικά, κάρπα αν χρειαστεί, καθησυχάζεται ο ασθενής, μετρώνται τα ζωτικά σημεία κάθε 5 λεπτά, γίνεται κλίση στο κέντρο άμεσης βοήθειας, χορηγείται εισπνεώμενο βροχοδιασταλτικό, χορηγείται τώρα επινεφρίνη ενδομικά, αν δεν υποχωρήσει ο βροχόσπασμος. Και επαναλαμβάνεται κάθε 15 με 30 λεπτά αν χρειαστεί. Παρακολουθεί το ασθενής για 1 ώρα. Αν υποτροπιάσει ο βροχόσπασμος ή εκδηλωθούν και συμπτώματα από το καρδιοαγγειακό, επιδεινώνεται δηλαδή η κατάσταση, χορήγηση επινεφρίνης κάθε 5 λεπτά. Με την άφιξη ιατρικής βοήθειας, σταθεροποιείται ο ασθενής και αν κρίνεται απαραίτητο με ενδοφλέβεια χωρίς φαρμάκων και μεταφέρεται στο νοσοκομείο. Περνάω στην επιληψία. Είναι η κλινική εκδήλωση ανώμαλης ηλεκτρικής δραστηριότητας του εγκεφάλου, η οποία οδηγεί σε έντονη μυϊκή δραστηριότητα και διαταραχή του επίπεδου συνείδησης. Επιδημιολογικά, η προσβάλλει άτομα κάθε ηλικίας και φύλου, 200.000 περίπου νέα περιστατικά κάθε χρόνο, η τέταρτη πιο συχνή νευρολογική διαταραχή. Τα αίτια και γεννητής ανομαλίας, εγκεφαλική βλάβη από προγεννητικό ή υπεργεννητικό τραυματισμό, λίμωξη εγκεφάλου, τραύμα κεφαλής, αγκιακό εγκεφαλικό επεισόδιο και μεταστατική πρωτογενής μεταστατική οργή εγκεφάλου. Συνήθως, η πιο συχνή και σοβαρή μορφή επιληπτικής κρίσης, η τονικοκλονική Grand Mal, τα συμπτώματα ξεκινάνε συνήθως ως εμβοές, είναι η άβρα, η λεγόμενη άβρα, εμβοές, αίσθημα ζάλης, άγχος και ακράτεια. Υπάρχει απώλεια συνείδησης, ακαμψία, κραυγή, πτώση, είναι η τονική φάση που κρατάει 30 με 60 δευτερόλεπτα.
Μετά συνεχίζουν σπασμωδικές κινήσεις των άκρων, πιθανή δείξη γλώσσας, είναι η κλονική φάση. Μπορεί να υπάρχει αφρός στο στόμα, άπνοια και άνοση. Μετά τον παροξισμό ακολουθεί περίοδος σύγχυσης και εξάντλησης. Μυϊκός πόνος και λίθος ενώ η συνείδηση ανακτάται βαθμιαία. Η επιληπτική κατάσταση, status epilepticus, χαρακτηρίζεται από τονικοκλονικές κρίσεις με διάρκεια πάνω από 5 λεπτά. Επαναλαμβάνονται 3 ή 4 φορές σε σύντομο χρονικό διάστημα, χωρίς πλήρη ανάκτηση των αισθήσεων στα μεσοδιαστήματα. Είναι σοβαρή νευρολογική κατάσταση και απαιτεί άμεση ιατρική φροντίδα. Μπορεί να αφήσει μόνιμη νευρολογική βλάβη αν παραταθεί πάνω από 2 ώρες. Φάρμακα. Τα αντιεπιληπτικά έχουν αρκετές ανεπιθύμητες ενέργειες, αυξημένη συχνότητα λίμωξης, ξηροστομία, αιμορραγία ούλων, μεταχειρητική αιμορραγία, καθυστερημένη απούλωση. Θα πρέπει να αποφεύγονται συνδυασμοί με μη στεροειδή αντιφλεγμονώδη, μεθρονιδαζόλη, ερυθρομικίνη, αντιμικητιασικά, κλαριθρομικίνη, ασπιρίνη. Κατά άζα διακρίνεται σε καλά ελεγχόμενη με φάρμακα, η επιληψία, άζα 2. Επιληπτικές κρίσεις όταν κάνει πάνω από 1 φορά το μήνα είναι 3. Το στάσιο επιλέπτικος θεωρείται άζα 3-4 και επιληπτικές κρίσεις πάνω από 1 φορά τη βδομάδα είναι άζα 4. Πρόληψη. Λήψη ιστορικού. Πόσα χρόνια μας ενδιαφέρει έχει επιληψία, τι τύπο επιληψίας έχει, συχνότητα των κρίσεων, διάρκεια, τι φάρμακα παίρνει, αν τα παίρνει σωστά, αν κάνει έλεγχο επιπέδων όπου χρειάζεται, αν ελέγχονται οι κρίσεις και αν χρειάζεται να αλλάξει αγωγή. Οι παράγοντες που προκαλούν επιληπτικές κρίσεις, πότε ήταν τελευταία κρίση, αν προηγείται άβρα πριν από την κρίση, η φυσική κατάσταση του ασθενούς μετά από μια κρίση, αν κάνει επιληπτικές καταστάσεις και αν έχει νοσηλευτεί. Εφαρμόζεται πάντα και το πρωτόκολλο μείωσης του στρες. Συμπληρωματικά μέτρα. Αναβάλλεται η θεραπεία ρουτίνα σε ασθενείς που έχουν πάνω από 1 κρίση το μήνα. Αντιμετωπίζεται μόνο το επίγον. Την ημέρα της επέμβασης μας ενδιαφέρει. Επιβεβαιώνουμε ότι ο ασθενής έχει λάβει την αγωγή του σωστά αλλά και τις προηγούμενες μέρες. Τον ρωτάμε αν έχει λάβει άλλο φάρμακο ή άλλες ουσίες όπως αλκοόλ και αν αισθάνεται κουρασμένος ή αγχωμένος. Σε θεραπευτικές δόσεις τοπικό αναισθητικό δεν αλληλεπιδρά με τα αντιεπιληπτικά φάρμακα, απλά αποφεύγεται η περδοσολογία. Στην περίπτωση που εμφανιστεί τονικοκλονική επιληπτική κρίση, αναγνωρίζουμε την άρα, διακόπτεται η θεραπεία. Κατά την επιληπτική φάση, κοιτάμε τη θέση του ασθενή. Αν η κρίση συμβεί στην οδοντρική καρέκλα, δεν μετακινούμε τον ασθενή. Η καρέκλα σε ύπτια θέση να είναι, για να ελέγχεται καλύτερα και ο οραγωγός. Εκτίμηση, εκκλήση, επίγουσας ιατρικής βοήθειας. Εκτιμάμε αν χρειάζεται. Οριστική διαχείριση, σαν οριστική διαχείριση, απομακρύνουμε τυχόν κρίση από το στόμα με χειρουργική αναρρόφηση. Όμως η χειρουργική αναρρόφηση καλό είναι τοποθετείται μεταξύ παρείας και ούλων, όχι μεταξύ δοντιών. Να γίνεται πρόληψη τραυματισμού, πολύ σημαντικό. Άμεση απομάκρυνση στο δοντιατρικό εξοπλισμό από τον ασθενή. Συνήθως χρειάζονται 2 άτομα. Ο πρώτος στέκεται κοντά στην περιοχή του κεφαλίου και των άνω άκρων και ο άλλος στα κάτω άκρα. Κατά την μεταεπιληπτική φάση, ελέγχεται πάλι η θέση του ασθενή. Μας ενδιαφέρει να είναι σε ύπτια. Ελέγχεται ο οραγωγός. Παρακολουθούμε την ανάρρωση του ασθενή, η σύγχυση, το βαθμό συνείδησής του. Και αναλόγως, αν η ανάκτηση είναι πλήρης, αποχωρεί με οικείο συνοδό. Αν όχι, δεν μπορεί να προσανατολιστεί στον χώρο, μεταφέρεται στο νοσοκομείο. Μεταφορά του ασθενή σε τμήμα επιγόντων. Όσο αφορά την επιληψία, γίνεται όταν η κρίση εμφανίζεται πρώτη φορά. Αν η κρίση διάρκεισε πάνω από 5 λεπτά, αν επαναλαμβάνεται χωρίς ο ασθενής να ανακτά τις αισθήσεις του στα μεσοδιαστήματα, και μετά την κρίση θα έχει αναπνευστική δυσχέρεια. Επίσης, αν η σύγχυση διαρκεί πάνω από 5 λεπτά και ο ασθενής έχει υποστεί τραυματισμό. Συνεχίζουμε με την κυρία Μαραγκούν. Πολύ ωραία. Να ευχαριστήσουμε για την κυρία Πιτσαμάλη. Έφυγε πολύ γρήγορα, τι να σας κάνω. Λοιπόν, ένα θα τα σβήνω τώρα. Συγγνώμη λίγο να βρούμε γιατί όλα εδώ επάνω είναι. Ελπίζω να μην κλείσω την τέτοια, ωραία. 1 λεπτό, θα κλείσω λίγο το... Φαίνεται πολύ ωραία, μόνο πως δεν σας ακούμε. Συγγνώμη, ναι, το είχα κλείσει. Συγγνώμη λίγο να βάλω και ένα νερό, γιατί δεν αντέχω τόση ώρα να μιλάω. Λοιπόν, θα συνεχίσω και θα προσπαθήσω να είμαι σύντομη με τη Στεφανέα νόσο, που αποτελεί τη συχνότερη αιτία νοσηρότητας και θνησιμότητας ανά τον κόσμο. Ωραία. Και θα πούμε γενικά κάποια πράγματα για τη Στεφανέα νόσο και ειδικότερα για τη στυνθάρχη και το οξύ έμφραγμα του μυοκαρδίου. Λοιπόν, κάτσε τώρα, γιατί όντως δεν γυρνάει αυτό.
έγινε. Κάτσε λίγο. Συγγνώμη γιατί είχε κολλήσει λιγάκι αυτό. Λοιπόν, η Στεφανία νόσος οφείλει το όνομά της στις Στεφανίες αρτηρίες που τροφοδοτούν με αίμα την καρδιά και είναι υπεύθυνες για τη λειτουργία της. Χαρακτηρίζεται από τη στένωσή τους, λόγω φλεγμονής του ενδοθηλίου τους και της αναπόθεσης αθυρωματικών πλακών. Έτσι παρεμποδίζεται η ροή του αίματος στην καρδιά και με αυτόν τον τρόπο έχουμε ανεπαρκή παροχή οξυγόνου και θρεπτικών ουσιών στο μυοκάρδιο. Αυτή η διαταραχή της ισορροπίας στην προσφορά και στη ζήτηση του οξυγόνου δημιουργεί ισχαιμία, τη γνωστή μας ισχαιμία, η οποία εκδηλώνεται ποικιλό τρόπος κλινικά, αλλά κύριο σύμπτωμά της είναι ο θωρακικός πόνος. Συγγνώμη λίγο γιατί... Συγγνώμη που διέκοψα, αλλά δεν μπορώ να γυρίσω τη διαφάνεια λίγο να το κοιτάξω γιατί έχει κολλήσει λίγο εδώ. Ωραία, με την ησυχία σας. Συγγνώμη, ναι, με την ησυχία μου Είναι δεν το βλέπω να ξεκολλάει. Δεν ξέρω τι έγινε εδώ με αυτό δεν πάει. Κάντε ένα κλικ μέσα. Κάθετα. Αυτό λέω παιδιά. Κάντε ένα κλικ πάνω στην παρουσίαση. Ωραία, εντάξει. Λοιπόν, μ' ακούτε τώρα, ελπίζω να μην ξανασυμβεί. Οι παράγοντες κινδύνου, οι προδιαθεσικοί χρόνοι, οι προδιαθεσικοί παράγοντες είναι γνωστοί, θα εμείνουν στους νεότερους, που είναι η φλεγμονή και προθρομβωτικοί παράγοντες και η φλεγμονή που μας ενδιαφέρει γιατί η περιοδοντική νόσο που είναι μια φλεγμονώδης νόσο ενοχοποιείται σαν ανεξάρτητος παράγοντας της Στεφανίας νόσου. Λοιπόν, κάτσε. Η παθοφυσιολογία της νόσου, πολύ σύντομα πράγματα. Κεντρικό ρόλο παίζουν δύο μηχανισμοί, όπως είπαμε και πριν, η φλεγμονή και η ενεργοποίηση του μηχανισμού πήξης. Ο σχηματισμός της αθυρωματικής πλάκας δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια φλεγμονώδης αντίδραση του τραυματισμένου ενδοθηλίου των αρτηριών, ο οποίος μπορεί να οφείλεται σε φυσιολογικά ή και παθολογικά αίτια. Δηλαδή, μόνο η ροή του αίματος μπορεί να δημιουργήσει με την πάροδο του χρόνου το σχηματισμό της αθυρωματικής πλάκας. Ανεπάρκεια της στεφαναίας κυκλοφορίας έχουμε όταν έχουμε στένωση μεγαλύτερο του 40% της διατομής του αγκίου. Ισχαιμικά συμπτώματα όταν η απόφραξη είναι μεγαλύτερη από το 75% της διατομής του στεφανιαίου αγκίου. Αλλά τα οξέα στεφανιαία σύνδρομα, όπως είναι το οξύ έμφραγμα του μυοκαρδίου, προκαλούνται συνήθως από ρήξη αθυρωματικής πλάκας, που σαν αποτέλεσμα έχει το σχηματισμό θρόμβου και την πλήρη απόφραξη του στεφανιαίου αγκίου. Τα συμπτώματα, το κύριο σύμπτωμα είναι ο θωρακικός πόνος. Θα προχωρήσω γιατί θα μιλήσουμε εξειδικευμένα για τη στιθάγχη κτλ. Και θα τα πούμε τώρα εξειδικευμένα για τα δύο κύρια κλινικά σύνδρομα της στεφανιαίας νόσου, που είναι η στιθάγχη και το οξύ έμφραγμα του μυοκαρδίου. Η στιθάγχη λοιπόν είναι ένας χαρακτηριστικός θωρακικός πόνος, συνήθως οπισθοστερνικός, ο οποίος εκλείεται μετά από άσκηση, μετά από έντονο συγκινησιακό στρες ή από ένα βαρύ γεύμα, υποχωρεί αυτόματα ή με τη χρήση αγκιοδιασταλτικών φαρμάκων και είναι αποτέλεσμα μέτριου βαθμού ανεπάρκειας της στεφανιαίας κυκλοφορίας. Η διάρκεια της είναι 1 έως 15 λεπτά, αν είναι μεγαλύτερη πιθανά να έχουμε οξύ έμφραγμα του μυοκαρδίου. Υποχωρεί με την ξεκούραση ή τη διακοπή της δραστηριότητας και προκαλείται κατά κύριο λόγο, προκαλείται από τις ίδιες δραστηριότητες σε κάθε ασθενή. Σταθερή στιθάγχη. Αυτό όμως μπορεί να αλλάξει, οπότε έχουμε την ασταθή στιθάγχη που είναι μια επικίνδυνη κατάσταση. Ο πόνος στη στιθάγχη περιγράφεται σαν ένα αίσθημα πίεση, ο ασθενής αισθάνεται πίεση, κάψιμο, αισθάνεται αίσθημα πνιγμού και σφίξιμο στο στήθος. Ο πόνος είναι συνήθως αμβλής, δεν είναι οξύς, είναι έντονος και βαρύς και εξελίσσεται σταδιακά μέσα σε λίγα λεπτά. Η στιθάγχη διακρίνεται ανάλογα με τη σταθερότητα των συμπτωμάτων της. Στη σταθερή στιθάγχη είναι χρόνια και κλασική, όπου δεν παρατηρούνται μεταβολές στη φύση του πόνου για μεγάλο χρονικό διάστημα και είναι καλής πρόγνωσης. Η ασταθή στιθάγχη, που παρατηρείται αύξηση των στιθαγικών επεισοδίων ως προς τη συχνότητα και την ένταση, εμφανίζονται σε ακανόνιστα χρονικά διαστήματα χωρίς να υπάρχουν εκκλητικοί παράγοντες και δεν υποχωρούν με τη χρήση των αγκιοδιασταλτικών. Είναι κακής πρόγνωσης και οδηγούν συχνά στο οξύ έμφραγμα του μυοκαρδίου. Η στιθάγχη Prinzmetal δεν οφείλεται στη στεφανιαία νόσο από εθερματικές αλλοιώσεις, αλλά σε σπασμό των αγκίων, συνήθως από τη χρήση διαφόρων ουσιών και υποχωρεί με τη χρήση νητροδών. Η αγωγή εντάχει που παίρνουν ασθενείς που κάνουν συχνά στιθαγικά επεισόδια που έχουν σταθερή στιθάγχη είναι
ή ασταθή νητρόδη, αποκλειστές των β' αδρενεργικών υποδοχείων, αποκλειστές διάβλων ασβεστίου, αντιαιμοπεταλιακά, αμαία και στατίνες. Η αγωγή βέβαια εξειδικεύεται ανάλογα και τη σοβαρότητα της κατάστασης. Η πρόληψη σε έναν ασθενή με στυνθαγικά επεισόδια είναι η προεγχειρητική αξιολόγηση του ασθενή και εκτίμηση του κινδύνου. Συνήθως με σταθερή στιθάγχη ασθενείς χαρακτηρίζονται ως άζα 3, με ασταθή ως άζα 4. Κάποια πράγματα που θα μπορούμε μέσω διαλόγου να ρωτήσουμε στον ασθενή σχετικά σε έναν ασθενή ο οποίος έχει ιστορικό στιθάγχης, να μας περιγράψει ένα επεισόδιο, να μας πει πού αντανακλά ο πόνος, πόσο διάστημα διαρκεί, τι είναι αυτό που το προκαλεί, πόσο συχνά το παθαίνει, αν λειτουργεί η λήψη νητρογλυκερίνης ή αν έχει και κάποια άλλα συμπτώματα. Επίσης, η εφαρμογή του πρωτοκόλλου του στρες είναι πάρα πολύ σημαντική, διότι όταν έχουμε στρες αυξάνονται οι ανάγκες για οξυγόνο του μυοκαρδίου, με αποτέλεσμα να έχουμε μεγαλύτερη ισχαιμία. Η οδοντιατρική διαχείριση ενός ασθενή με σταθερή στιθάγχη στο οδοντιατρίο είναι το πρωτόκολλο μείωσης του στρες όπως το αναφέραμε, πιθανόν να δώσουμε οξυγόνο προεγχειρητικά, να ελέγχουμε τα ζωτικά του σημεία και να υπάρχει άμεσα διαθέσιμη νητρογλυκερίνη. Διαχείριση ενός ασθενή με στυνθαγικό επεισόδιο και ιστορικό στιθάγχης. Διακόπτουμε άμεσα την οδοντιατρική θεραπεία και ενεργοποιούμε την ομάδα επίγοντος του οδοντιατρίου. Συνήθως ο ασθενής έχει συνείδηση και κάθεται σε μια άνετη γι' αυτόν θέση. Ο ασθενής έχει παλμό και αυτόματη αναπνοή, αλλά συνήθως παρουσιάζεται εχιπαλμία και αρρυθμίες. Ελέγχουμε και καταγράφουμε τα ζωτικά σημεία και η οριστική διαχείριση σε έναν ασθενή ο οποίος παρουσιάζει μια κρίση στο ιατρείο με ιστορικό στιθάγχη είναι η χορήγηση άγγιο-διασταλτικού και συγκεκριμένα της νητρογλυκερίνης. Χορηγείται ένα δισικείο 0,3 με 0,6 mg υπογλώσσια ή μια δόση σπρέι 0,4 mg ανά 5 λεπτά και μέχρι 3 δόσεις συνολικά. Με τη χορήγηση της νητρογλυκερίνης, αν πραγματικά είναι μια συνήθη κρίση στυνθαγικού επεισοδίου, σε 2 με 3 λεπτά η κρίση υποχωρεί. Πολύ σημαντικό είναι να μετρήσουμε τα ζωτικά σημεία πριν από τη χορήγηση της νητρογλυκερίνης, διότι όταν η αρτηριακή πίεση είναι μικρότερη των 90 χιλιοστών στήλης υδραργύρου, δεν μπορούμε να χορηγήσουμε νητρογλυκερίνη. Χορηγούμε οξυγόνο με μάσκα ή με ειρηνικό καθετήρα, συνεχίζουμε να ελέγχουμε και να καταγράφουμε τα ζωτικά σημεία και καλούμε για βοήθεια το κέντρο άμεσης βοήθειας όταν υπάρχει πόνος που επιμένει μετά από τη λήψη 3 δισικίων νητρογλυκερίνης, πιθανόν να υποδηλώνει ένα οξύ έμφραγμα του μυοκαρδίου, όταν ο πόνος που παρέρχεται με τη χορήγηση της νητρογλυκερίνης μέσα σε λίγα λεπτά επανέρχεται και όταν ο ίδιος ο ασθενής, ο οποίος ξέρει τη φύση του πόνου και την ένταση, ζητά να κληθεί το κέντρο άμεσης βοήθειας. Ο ασθενής καλό είναι να συνοδεύεται στο νοσοκομείο. Και επίσης θα πρέπει να σκεφτούμε να τροποποιήσουμε μελλοντικά την οδοντιατρική θεραπεία σε έναν ασθενή με επεισόδια. Το οξύ έμφραγμα του μυοκαρδίου λοιπόν είναι και αυτό ένα κλινικό σύνδρομο της στεφανιαίας νόσου και προκαλείται από την ευνίδια διακοπή της ροής του αίματος σε μια περιοχή της καρδιάς που οδηγείται σε νέκρωση. Χαρακτηρίζεται από έντονο και παρατεταμένο όπιστο στερνικό πόνο, όμοιο με τη στιθάγχηση, αλλά πιο έντονη και μεγαλύτερης διάρκειας. Αποτελεί μια σοβαρή παθολογική κατάσταση, διότι μπορεί να απειλήσει άμεσα τη ζωή του ασθενή με αρρυθμίες, με καρδιακή οξεία, καρδιακή ανεπάρκεια και με καρδιακή ανακοπή. Μετά την αποδρομή του οξέως εμφράγματος του μυοκαρδίου, αναπτύσσεται καρδιακή ανεπάρκεια διαφόρου βαθμού, ανάλογα με την έκταση της νέκρωσης του καρδιακού μη. Είπαμε ότι είναι αιτία νοσηρότητας και θνησιμότητας σε μεγαλύτερη αιτία παγκόσμια. Η φαρμακευτική αγωγή των ασθενών με οξύ έμφραγμα του μυοκαρδίου είναι τα νητρόδια, αποκλειστές αναστολής, β-μπλόκερ, γνωστή αντιαμεπεταλιακά, αντιπικτικά, διουρητικά, αναστολής του μετατρεπτικού ενζύμου της αγκιοτασίνης και στατίνες. Εδώ πρέπει να αναφέρουμε ότι η φαρμακευτική αγωγή εξειδικεύεται για κάθε ασθενή, ανάλογα με τη σοβαρότητα και τις επιπλοκές που έχει υποστεί από το οξύ έμφραγμα του μυοκαρδίου, αν έχει αντιμετωπιστεί χειρουργικά, αν έχει γίνει αγκιοπλαστική και αν υπάρχει και κάποια νοσηρότητα, τη γενικότερη κατάσταση της υγείας του. Η πρόληψη σε έναν ασθενή υψηλού κινδύνου για στεφανία νόσο περιλαμβάνει τήρηση του πρωτοκόλλου μείωσης του στρες. Υπάρχουν όμως και παράγοντες που δεν μπορούμε να τις προλάβουμε, όπως είναι η ρήξη μιας αθυρωματικής πλάκας, η θρόμβωση, η απόφραξη και σπασμός στεφανιαίου αγγείου. Σε έναν ασθενή ο οποίος έχει ιστορικό γνωστό οξέως εμφράγματος του μυοκαρδίου, επισταμένη προεγχειρητική αξιολόγηση και εκτίμηση του κινδύνου και αν κρίνουμε απαραίτητο και γνωμάτευση από το θεράποντα ή ιατρό του. Η οδοντιατρική διαχείριση ενός ασθενή με ιστορικό οξέως εμφράγματος μυοκαρδίου
Οι ασθενείς αυτοί ταξινομούνται στην κλίμακα άζα 2, 3 ή 4 ανάλογα. Ταξινόμηση η οποία εξαρτάται από το χρόνο που έχει εκδηλωθεί το τελευταίο οξύ-έμφραγμα του μυοκαρδίου, από τον αριθμό των εμφραγμάτων και αν υπάρχουν κλινικά σημεία και συμπτώματα της καρδιαγγειακής νόσου. Η διαχείριση περιλαμβάνει πρωτόκολλο μείωσης του στρες, παροχή οξυγόνου και τακτική θεραπεία 4 με 6 εβδομάδες μετά από το οξύ-έμφραγμα του μυοκαρδίου χωρίς επιπλοκές και πάντα μετά από συνεργασία με τον θεράπευτο καρδιολόγο του ασθενή. Τα κλινικά σημεία και συμπτώματα του οξέως εμφράγματος του μυοκαρδίου έχουμε ανυπόφορο πόνο, ο οποίος περιγράφεται πιεστικός, συνθλιπτικός και στραγγαλιστικός. Η διάρκεια του είναι μεγαλύτερη από 30 λεπτά, δεν υποχωρεί με τη χορήγηση νητρογλυκερίνης, ο ασθενής σταδιακά αισθάνεται δύσπνοια, ζάλει ναυτία και έμετο, μπορεί να έχει κρύο υδρότα, να παρουσιάσει και άνωση και οχρότητα, να νιώσει πολύ έντονη αδυναμία, να νιώθει το αίσθημα των παλμών και αριθμία και να έχει το φόβο επικείμενου θανάτου. Αναγνώριση οξέως εμφράγματος του μυοκαρδίου. Δύσκολα πράγματα αυτά, αλλά εν πάση περιπτώσει αναφέρουμε η διαφοροδιάγνωση στιθαγχικής κρίσης και οξέως εμφράγματος του μυοκαρδίου. Είναι πολύ δύσκολη. Στηρίζεται κυρίως στο ιστορικό του ασθενή αλλά και στον ίδιο τον ασθενή, που μας επιβεβαιώνει για τα συνήθεια συμπτώματά του. Αντιμετώπιση θωρακικού πόνου αποκλειστικά στο οδοντιατρείο γίνεται μόνο σε ασθενείς με ιστορικό σταθερής στιθάγχης. Όταν δεν υπάρχει ιστορικό, καλείται άμεση ιατρική βοήθεια και ο ασθενής αντιμετωπίζεται σαν να υφίσταται οξύ-έμφραγμα του μυοκαρδίου. Εδώ πρέπει να πούμε ότι οι ηλικιωμένοι ασθενείς ή ασθενείς με κάποια χρόνια νοσήματος από σαχαρώδης διαβήτη, σε ένα ποσοστό 10 με 30% εμφανίζουν άτυπα σημεία και συμπτώματα και δεν αναγνωρίζεται με τίποτα το οξύ-έμφραγμα του μυοκαρδίου. Πώς διαχειριζόμαστε έναν άνθρωπο, έναν ασθενή με οξύ-έμφραγμα του μυοκαρδίου στο οδοντιατρείο. Διακόπτουμε αμέσως την οδοντιατρική θεραπεία. Ενεργοποιούμε την ομάδα επίγοντας, αν υπάρχουν κάποιοι βοηθός ή όποιος υπάρχει εκεί για να μας βοηθήσει. Και μετά θα πρέπει να κάνουμε τη διάγνωση, η οποία θα βασιστεί σε τρία γεγονότα. Μάλλον, όταν αρχίσει ο θωρακικός πόνος, 3 θα είναι οι πιθανές επίγουσες καταστάσεις. Ή θα είναι ασθενής με ιστορικό στιθάγχης που εμφανίζει οξεία στιθαγχική κρίση, τη συνήθεια του συμπτωματολογία και θα αντιμετωπιστεί όπως ο ασθενής με ιστορικό στιθάγχης. Μπορεί να είναι ασθενής με ιστορικό στιθάγχης, ο οποίος πιθανά εμφανίζει οξύ-έμφραγμα του μυοκαρδίου και οπότε καλούμε άμεσα το κέντρο άμεσης βοήθειας. Μπορεί να είναι ασθενής χωρίς ιστορικό θωρακικού πόνο και να εμφανίζει ένα προκάρδιο άλγος και σε αυτή την περίπτωση καλούμε άμεσα το κέντρο άμεσης βοήθειας. Λοιπόν, τοποθετούμε τον ασθενή, επειδή ο ασθενής έχει σε μία άνετη για αυτόν θέση. Τοποθετεί το ασθενή σε μία άνετη για αυτόν θέση, διότι έχει τις αισθήσεις του. Συνήθως προτιμά να κάθεται σε μία καθιστή με όρθιο το σώμα του. Ελέγχουμε την κυκλοφορία των αερογόη και την αναπνοή, η οποία μπορεί να είναι επαρκή, αλλά σιγά σιγά να γίνει ανεπαρκής, οπότε πρέπει να έχουμε συνεχή έλεγχο αυτών των συστημάτων. Ελέγχουμε και καταγράφουμε τα ζωτικά σημεία και μετά διαχειριζόμαστε οριστικά το έμφραγμα του μυοκαρδίου. Η οριστική διαχείριση λοιπόν μπορεί να περιλαμβάνει πρώτον και βασικότερον κλίση του κέντρου άμεσης βοήθειας όταν υπάρχει υποψία οξέως εμφράγματος του μυοκαρδίου. Δεν πρέπει να διστάσουμε να καλέσουμε τη βοήθεια ακόμα και αν δεν είμαστε σίγουροι, διότι ο χρόνος είναι πολύ πολύτιμος σε αυτή την περίπτωση για την εξέλιξη και για τη ζωή του ασθενούς. Χορηγούμε οξυγόνο. Εδώ υπάρχει μέσα από το Μάλαμεντ που έχουμε διαβάσει την αντιμετώπιση και αναφέρεται ότι υπάρχει ένας προβληματισμός ως προς τη χορήγηση οξυγόνου και καταλήγει στο συμπέρασμα ο Μάλαμεντ και πολλοί άλλοι ότι ο ασθενής μόνο που εκδηλώνει αναπνευστική δυσχέρεια ή έχει κορεσμό οξυγόνου μικρότερο από 94%, μόνο σε αυτόν τον ασθενή θα χορηγήσουμε οξυγόνο με ειρηνικό καθετήρα 4 με 6 λίτρα ανά λεπτό. Σε ασθενή ο οποίος δεν έχει αναπνευστεί, δεν παρουσιάζει κλινικά αναπνευστική δυσχέρεια ή ο κορεσμός του είναι μεγαλύτερος από 94%, δεν χορηγείται, διότι από διάφορες έρευνες και μελέτες που έχουν γίνει φαίνεται ότι δεν προσφέρει κάτι περισσότερο στον ασθενή. Χορηγούμε νητρογλυκερίνη, έτσι γίνεται και η διαφοροδιάγνωση αν πρόκειται για στιθαγχικό επεισόδιο για οξύ-έμφραγμα του μυοκαρδίου. Χορηγείται ασπιρίνη, αντιαιμοπεταλιακό, 324 mg, μπορεί και 160 ως 324 mg, διασπόμενη μασόμενη καλύτερα. Αν δεν χρησιμοποιούμε μια κοινή ασπιρίνη, την κόβουμε στη μέση και τη χρησιμοποιούμε.
Αυτά είναι τα βασικά βήματα που μπορούμε να προσφέρουμε σε ένα ιατρείο. Καλό είναι βέβαια να ανακουφιστεί και από τον πόνο, γιατί είναι πολύ έντονος ο πόνος του οξέως εμφράγματος του μυοκαρδίου. Και αν μπορούμε να προσφέρουμε κάτι, η βασική θεραπεία είναι η ενδοφλέβεια χορήγηση μορφίνης, που δύσκολο να γίνει στο ιατρείο, αλλά και η καταστολή με πρωτοξίδιο του αζότου και οξυγόνου σε μια αναλογία 50-50% θεωρείται πάρα πολύ καλή, διότι χαλαρώνει τον ασθενή. Δεν αισθάνεται έντονα το πόνο του και, το χαλαρώνει κυρίως από το φόβο αυτό του επικείμενου θανάτου. Φυσικά μέχρι που να έρθει το ασθενοφόρο ή να έρθει η βοήθεια, μπορεί τα γεγονότα να εξελίσσονται, ο ασθενής να κάνει κοιλιακές αρρυθμίες, να κάνει καρδιακή ανεπάρκεια και ανακοπή. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να το αντιμετωπίσουμε, διότι σε αυτή την περίπτωση πρέπει να χορηγήσει κάποιος φάρμακα όπως ατροπίνη. Χωρίς συνεχίζουμε και χορηγούμε οξυγόνο, και αν ο ασθενής χάσει τις αισθήσεις του, φυσικά κάνουμε κάρπα. Ο οδοντίατρο, και όταν φτάσει η άμεση βοήθεια, καλό είναι να συνοδεύουμε τον ασθενή στο νοσοκομείο και να παραμένει εκεί μέχρι την παραλαβή του από εξειδικευμένο γιατρό. Λοιπόν, θα πούμε πολύ λίγα πράγματα και για την απόφραξη του αεραγωγού για την πνιγμονή. Αυτό είναι το παγκόσμιο σύμβολο της πνιγμονής. Η μηχανική απόφραξη του αεραγωγού από ξένο σώμα πραγματικά είναι και αυτή μια επιλυτική για τη ζωή κατάσταση και μπορεί να συμβεί στο ιατρείο, διότι χρησιμοποιούμε πολλά μικρά αντικείμενα και πρέπει να ξέρουμε πώς να την αντιμετωπίσουμε. Πώς να την αντιμετωπίζουμε. Μπορεί να είναι μερική ή πλήρης και να συμβεί σε οποιοδήποτε σημείο του αεραγωγού. Στη μερική απόφραξη ο ασθενής αναπνέει, μιλάει και μπορεί να απομακρύνει το ξένο σώμα μόνο και με το βήχα του. Στην ολική όμως ο ασθενής δεν μιλάει, δεν αναπνέει, δεν μπορεί να δείξει και πιάνει το λαιμό του με τα χέρια για να δείξει ότι πνίγεται. Η εισρόφηση και εγκατάσταση μικρών αντικειμένων στους βρόχους δεν απειλεί άμεσα τη ζωή του ασθενή, αλλά έχει σοβαρές επακόλουθες συνέπειες, όπως είναι λοιμώξεις, αποστήματα και πνευμονία, μετεπιπλοκές. Η επιδημιολογία, η απόφραξη του αεραγωγού μπορεί να συμβεί σε οποιονδήποτε, και αν το εξειδικεύσουμε και σε εμάς, περισσότερο στους ηλικιωμένους και στα παιδιά, βέβαια, καταλαβαίνουμε τους λόγους. Ασθενείς υψηλού κινδύνου για το ιατρείο είναι ηλικιωμένοι, ιδιαίτερα αυτοί με σοβαρές νευρολογικές διαταραχές, όπως προηγούμενα αγκιακά εγκεφαλικά επεισόδια, νόσο Πάρκινσον, άνοια, γιατί έχουν μειωμένα τα ανακλαστικά. Ασθενείς οι οποίοι κάνουν επιληπτικές κρίσεις, διότι μπορούν κατά τη διάρκεια μιας κρίσης να αποφράξουν τον αεραγωγό. Ασθενείς που είναι υπό την επίρρεια αλκοόλ και ναρκωτικών ουσιών, λόγω μειωμένων ανακλαστικών, και ειλικρινά σας λέω, στο νοσοκομείο αντιμετωπίζουμε τέτοιους ασθενείς, στην εφημερία, ασθενείς που είναι υποκαταστολή για οδοντιατρικές θεραπείες και φυσικά όλα τα άτομα ΑΜΕΑ με ειδικές ανάγκες. Τα αίτια απόφραξη του αεραγωγού είναι υλικά και εργαλεία που χρησιμοποιούμε στην καθημερινή κλινική οδοντιατρική πράξη, δόντια μετά από εξαγωγή. Η τοποθέτηση των ασθενών σε ύπτια θέση αυξάνει τις πιθανότητες τις πιθανότητες εισρόφησης, και η χρήση της τοπικής αναισθησίας, διότι και αυτή μειώνει τα αντανακλαστικά του στοματοφάρικα. Προληπτικά μέτρα που τα ξέρουμε όλοι για να αποφύγουμε στην κλινική οδοντιατρική πράξη την απόφραξη του αεραγωγού είναι πρώτος και καλύτερος ο ελαστικός απομονωτήρας. Αν υπάρχει βοηθός οδοντιατρίου είναι ιδανικό, διότι κρατά την αναρρόφηση και μπορεί να βοηθήσει. Οδοντικό νήμα για να περιδέσουμε και τα πολύ μικρά αντικείμενα. Η λαβίδα διασωλήνωσης τύπου μαγίλο, όπως βλέπετε στη φωτογραφία, η οποία χρησιμοποιείται στη γενική αναισθησία και μπορεί να πάρουμε ένα αντικείμενο που το βλέπουμε και είναι κοντά στο στοφάρικα. Και η τοποθέτηση βοηθάει το ασθενή σε πλάγια θέση και στη θέση Τρεντέλεμπουργκ. Λοιπόν, πώς διαχειριζόμαστε ρωτά αντικείμενα. Ο ασθενής, το βασικό, όταν βλέπουμε κάποια αντικείμενα τα οποία είναι στην άκρη του στοματοφάρικα, θα πρέπει να απαγορεύσουμε στον ασθενή να σηκωθεί, διότι με την βαρύτητα μπορεί αυτό να πάει σε κατώτερο σημείο του αεραγωγού. Όταν υπάρχει βοηθός, τοποθετεί το ασθενή σε μια πιο οριζόντια θέση από την υποτίθεται ύπτια θέση την οποία τοποθετούμε τους ασθενείς, ή σε μια Τρεντέλεμπουργκ θέση, και χρησιμοποιείται η λαβίδα μαγίλια αναρρόφηση για να μπορέσουμε να απομακρύνουμε το αντικείμενο. Αν δεν υπάρχει βοηθός, δίνονται οδηγίες στον ασθενή να σκύψει πάνω από το χέρι της καρέκλας με το κεφάλι προς τα κάτω και τον παρατρύνουμε να βύχει. Τα σημεία και τα συμπτώματα της μερικής απόφραξης του αεραγωγού, όταν αυτή είναι ήπια, έχει έντονο βήχα ο ασθενής, έχει συρριγμό, ακούγεται συρριγμός όταν αναπνέει, αλλά παρόλα αυτά έχει την ικανότητα και αναπνέει σχεδόν κανονικά. Όταν όμως υπάρχει σοβαρή απόφραξη, είναι αδύναμος, δεν μπορεί να δείξει, η αναπνοή του είναι παράδοξη, δεν είναι φυσιολογική, δεν μπορεί να μιλήσει,
πιθανά να έχουμε κιάνους, λίθαργο και έλλειψη από προσανατολισμού. Σύμφωνα λοιπόν με μια μελέτη που έκανε ο Ντέιλι, οξεία έμφαρξη του ανώτερου αεραγωγού, αυτή είναι παλιά, το 1983, και πιστεύει ότι σε 3 φάσεις εξελίσσεται η ολική απόμφραξη του αεραγωγού. Είναι βοηθητική αυτή η διάκριση. Η πρώτη φάση διαρκεί 1 με 3 λεπτά. Κατά αυτήν ο ασθενής έχει συνείδηση, πιάνει το λαιμό του με τα χέρια, δεν μιλάει, δεν αναπνέει και έχει αυξημένη αρτηριακή πίεση και ταχυπαλμία. Σε δεύτερη φάση που διαρκεί 2 με 5 λεπτά έχει απώλεια συνείδησης, δεν αναπνέει, έχει μειωμένη αρτηριακή πίεση και βραδικαρδία. Και στην τρίτη φάση μεγαλύτερη των 4 με 5 λεπτών βρίσκεται σε κόμμα, δεν ανιχνεύονται ζωτικά σημεία και έχει μυδρίαση. Πώς διαχειριζόμαστε την ήπια απόφραξη του αεραγωγού? Το βασικότερο είναι ότι δεν επιτρέπεται ο ασθενής να σηκωθεί. Τοποθετείται σε αριστερή πλάγια θέση με το κεφάλι προς τα κάτω. Παροτρύνεται να βήξει χωρίς καμιά άλλη παρέμβαση. Αν το ξένο σώμα απομακρύνεται, ο ασθενής πρέπει να πάρει οδηγίες. Ο ασθενής πρέπει να πάρει οδηγίες και από έναν ειδικό γιατρό, καλό θα είναι να είναι πνευμονολόγος, για τον ενημερώσει για προληπτικούς λόγους, για την αναγνώριση και τη διαχείριση πιθανών μεταπλοκών από την ισορρόφηση. Όταν δεν απομακρύνεται το σώμα, ο ασθενής συνοδεύεται στο τμήμα επιγόντων για οριστική διάγνωση και διαχείριση, που σημαίνει ότι μπορεί να χρειάζεται ακτινογραφικός έλεγχος για να δούμε πού βρίσκεται αυτό το αντικείμενο, πιθανή βροχοσκόπηση κτλ. Η διαχείριση σοβαρής απόφραξης του αεραγωγού. Σε έναν ασθενή ο οποίος έχει συνείδηση ακόμα, αναγνωρίζουμε τη σοβαρή ολική απόφραξη. Το ρωτάμε, πνίγεσαι? Και αυτό συνήθως πιάνει το λαιμό του. Και τότε θα πρέπει να εφαρμόσουμε τεχνικές απομάκρυνσης του ξένου σώματος. Οι τεχνικές που συνήθως χρησιμοποιούνται είναι τα χτυπήματα στην πλάτη και οι κοιλιακές οθήσεις, η γνωστή μέθοδος Heimlich. Όταν το ξένο σώμα απομακρύνεται, επανακτιμούμε την κυκλοφορία των αεραγωγών και την αναπνοή του ασθενή, μετράμε τα ζωτικά σημεία και καλό είναι να εκτιμηθεί από πνευμονολόγο πριν να φύγει από το ιατρείο για την αναγνώριση πιθανών επιπλοκών από την ισορρόφηση. Αυτές οι τεχνικές απομάκρυνσης, λοιπόν, τα χτυπήματα στην πλάτη και τις κοιλιακές εθίσεις γίνονται όπως ακριβώς βλέπετε εδώ, για να μην σας κουράζω. Η τεχνική αυτή Heimlich, όπως τη βλέπετε εδώ και όπως ακριβώς μέσα από αυτή την εικόνα βλέπετε το σημείο ακριβώς κάτω από την ξυφοειδή απόφυση, που πλέκουμε τα χέρια μας γύρω από το σώμα του ασθενούς και δίνουμε τις 5 οθήσεις. Έχει και διάφορες παραλλαγές ανάλογα, όπως εδώ έχω κάποιες εικόνες σε έναν ασθενή ο οποίος είναι πολύ παχύς και δεν μπορούμε να τον πιάσουμε κάτω από την ξυφοειδή απόφυση στην περιοχή της κοιλιάς, ή σε μία έγκυο γυναίκα. Λοιπόν, πώς διαχειριζόμαστε μια σοβαρή απόφραξη του αεραγωγού όταν ο ασθενής έχει απώλεια συνείδησης? Πραγματικά δεν θα ήθελα να το αντιμετωπίσω αυτό. Τοποθετεί το ασθενή σε ύπτια θέση, καλείται το κέντρο άμεσης βοήθειας και αρχίζουμε αμέσως κάρπα, πρώτα με θωρακικές συμπιέσεις και συνεχίζουμε μέχρι να έρθει η βοήθεια. Λοιπόν, μέσα από όλες αυτές, λοιπόν, μέσα από όλη αυτή τη μελέτη και μέσα από όλη μέσα από όλο αυτό την μελέτη αυτού του τόσο σοβαρού θέματος, το να αντιμετωπίζει κάποιος επίγουσες καταστάσεις στο οδοντιατρίο, καταλήξαμε στα εξής συμπεράσματα: ότι η επισταμένη προεγχειρητική αξιολόγηση και κατάλληλη τροποποίηση της θεραπευτικής αντιμετώπισης του ασθενή προβλέπει και προλαβαίνει τις ιατρικές επίγουσες καταστάσεις στο οδοντιατρίο. Όμως, αν και σπάνια συμβαίνουν και μπορούν να αποβούν απειλητικές για τη ζωή του. Ο οδοντίατρος, λοιπόν, έχει νομική και ηθική υποχρέωση, ειδικά στις μέρες μας στη νομική, να τις αντιμετωπίσει αποτελεσματικά, με απότερα βέβαια στόχο να διατηρήσει τη ζωή του ασθενή. Πολλές έρευνες έχουν διεξαχθεί σχετικά με την επαρκή προετοιμασία των οδοντιάτρων στην αναγνώριση και στην διαχείριση τέτοιων καταστάσεων, αλλά και στη διαθεσιμότητα του κατάλληλου ιατρικού εξοπλισμού στο οδοντιατρίο. Τα ευρήματα των ερευνών, τα περισσότερα ευρήματα επισημαίνουν ότι υπάρχει ανεπάρκεια των οδοντιάτρων, γιατί υπάρχει λυπή εκπαίδευση και πρακτική εξάσκηση σε αυτό το τομέα. Συστήνουν δε την ανάγκη για περαιτέρω κατάρτιση σε προπτυχιακό και μεταπτυχιακό επίπεδο, καθώς και ευρύτερη διαθεσιμότητα σε ιατρικό εξοπλισμό.
Εμείς συμπεράναμε τελικά ότι η σωστή προετοιμασία παρέχει ένα αίσθημα εμπιστοσύνης και ασφάλειας στον οδοντίατρο. Εμπιστεύεται τον εαυτό του. Νιώθει ψύχρεμος. Έχει ψυχραιμία. Στοιχεία απαραίτητα για την καλύτερη δυνατή διαχείριση αυτών των ασθενών. Έτσι τελειώνουμε αυτή την εργασία. Αυτή είναι η βιβλιογραφία μας. Και μια εικόνα από ένα βουνό που ανέβηκα την Κυριακή, που ήταν πάρα πολύ ψηλό, το σπαθί συγκεκριμένα, συν το Λάζαρο. Βλέπετε ότι μέσα από όλη αυτή την ομίχλη και τη σκοτεινιά διακρίνεται και λίγο φως, Αυτά. Τέλεια. Πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστούμε. Και εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να σας ευχαριστήσουμε. Συγχαρητήρια, συγχαρητήρια. Είχατε ένα πολύ δύσκολο θέμα να αναπτύξετε, πάρα πολύ Ναι. ενδιαφέρον. Ήταν ο όγκος μεγάλος όντως, οι γνώσεις που μας δώσατε πάρα πολλές. Καταφέρατε όμως σε 1,5 ώρα να μας δώσετε αυτό το στίγμα. Αυτό πρέπει να θυμόμαστε, τι πρέπει να κάνουμε όταν βρεθούμε σε μια τέτοια κατάσταση. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ όλες τις ομιλήτριες. Μήπως κάποια απορία, κάποια ερώτηση, κάποιος από τους συναδέλφους θέλει να ρωτήσει κάτι? Είναι πολύ δύσκολο κάποιος να συγκρατήσει όλα αυτά τα στοιχεία, πρέπει να τα μελετήσει. Ναι, και σίγουρα θα χρειαστεί να το ξανακούσουμε. Κανονικά αυτό το θέμα πρέπει να το ακούμε 2 φορές το χρόνο. Και επίσης πρέπει να γίνει ημερίδα. Η ημερίδα πρέπει να γίνει, Κώστα, είναι Σίγουρα, πολύ δύσκολο. ναι. Είναι ένα θέμα για ημερίδα. Παρ' όλα Ακριβώς. αυτά, καταφέρετε, όχι, στη 1,5 ώρα μας δώσατε πολλά στοιχεία και που ήταν πολύ ενδιαφέρον το θέμα. Και σίγουρα Εμείς θα δεν είμαστε επαναλάβουμε. απόλυτα ενημερωμένοι, όσο και αν τα αντιμετωπίζουμε καθημερινά στο νοσοκομείο. Έτσι είναι. Γιατί καταλαβαίνετε ότι δεν έχουμε και την ιατρική βάση, όσο και να... Είναι πολύ βασικό και αυτό. Βέβαια, σίγουρα. Από ό,τι βλέπω δεν έχει κάποιος συνάδελφος να ρωτήσει κάτι. Οπότε να σας ευχαριστήσουμε άλλη μια φορά. Και εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας εμπιστευτήκατε αυτό το δύσκολο θέμα. Και τα καταφέρετε τέλεια. Ήταν πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Να έχετε ένα καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι. Να έχουμε να ανανεώσουμε το ραντεβού μας τώρα για τις 13 Σεπτεμβρίου. 13 Σεπτεμβρίου είναι το επόμενο webinar για τον καρδιολογικό ασθενή. Σας ευχαριστώ όλους που ήσταν εδώ μαζί μας σήμερα. Να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τους ομιλητές, τις ομιλήτριές μας. Και καλή συνέχεια. Σας ευχαριστώ πολύ. Έγινε. Γεια σας, γεια σας, γεια σας. Γεια σας.